Κάποια στιγμή οι περισσότεροι γονείς παίζουν με τα παιδιά τους, παίρνοντας 1-2 παιχνίδια και συμπεριφέρονται, τουλάχιστον για λίγο, σαν να είναι τα ίδια τα παιδιά. Όλα αυτά είναι φυσιολογικά και αναμενόμενα. Ωστόσο, θα ήταν πολύ περίεργο και προβληματικό όριμοι ενήλικες να γεμίζουν τις μέρες τους παίζοντας ατελείωτα με παιδικά παιχνίδια. Αν βλέπαμε ένα φίλο μας να το κάνει αυτό, πιθανότατα να του λέγαμε «Φίλε μου, είσαι ενήλικας, σταμάτα να φέρεσαι σαν παιδί». Ο Απόστολος Παύλος αντιμετώπισε μια τέτοια κατάσταση νωρίς στη διακονία του. Είχε κηρύξει τα καλά νέα του Χριστού και είχε ιδρύσει εκκλησίες μεταξύ των πιστών Εβραίων και των εθνικών στην περιοχή της Γαλατίας. Τους είχε διδάξει ότι ο Χριστός έχει εγκαινιάσει τις έσχατες μέρες μέσα στην ιστορία, τις έχει φέρει. Και επίσης οδήγησε μια ώριμη σχέση με το Θεό. Αλλά αφού ο Απόστολος Παύλος έφυγε και τους άφησε, ψευτοδιδάσκαλοι έβαλαν σε πειρασμό πολλούς στις εκκλησίες εκεί της Γαλατίας να επιστρέψουν στα παλιά, στο τυπικό του Ισραήλ πριν έρθει ο Χριστός. Έτσι έγραψε ο Απόστολος Παύλος στην επιστολή προς Γαλάτας για να τους πει ευθέως «Είστε τώρα πνευματικά ενήλικες εν Χριστώ, σταματήστε να συμπεριφέρεστε σαν παιδιά». Αυτό είναι το μάθημα της σειράς μας σχετικά με τον πυρήνα της θεολογίας του Παύλου και έχει τον τίτλο «Ο Παύλος και η Γαλάτας». Σε αυτό το μάθημα θα δούμε πώς οι εκκλησίες της Γαλατίας μπήκαν στον πειρασμό να επιστρέψουν στις πρακτικές του Ιουδαϊσμού. Και θα δούμε επίσης πώς αντέδρασε ο Απόστολος Παύλος σε αυτούς τους οπισθοδρομικούς χριστιανούς, υπενθυμίζοντάς τους ότι ο Χριστός τους είχε φέρει τις ευλογίες του Θεού των εσχάτων ημερών. Στο προηγούμενο μάθημα είδαμε ότι ο πυρήνας θεολογίας του Παύλου ήταν η εσχατολογία του. Η σταθερή του πεποίθηση πως ο Ιησούς Χριστός ήταν ο Μεσσίας του Ισραήλ και ότι είχε εγκαινιάσει τις έσχατες μέρες της Βασιλείας του Θεού στη γη. Με βάση τις προφητείες της Παλιάς Διαθήκης, κάθε πιστός Εβραίος στην εποχή του Παύλου πίστευε ότι όταν ερχόταν ο Μεσσίας θα άλλαζε ριζικά τον κόσμο. Και ακολουθώντας τις δασκαλίες του Ιησού, ο Απόστολος Παύλος δίδαξε ότι ο Χριστός είχε αρχίσει να το πραγματοποιεί αυτό όταν εγκαινίασε τις έσχατες ημέρες στην πρώτη του έλευση. Αλλά δίδασκε επίσης ότι θα υπήρχε μετά μια μακρά περίοδος που η Βασιλεία του Θεού θα συνέχισε να εξαπλώνεται σε όλο τον κόσμο. Και τέλος, ότι ο Χριστός θα ολοκληρώσει τη μεταμόρφωση της δημιουργίας μόνο όταν έρθει στο πέρας των εσχάτων ημερών στη δεύτερη έλευσή του. Είναι εύκολο να καταλάβουμε ότι πολλοί χριστιανοί μπερδεύτηκαν με αυτή τη χριστιανική δασκαλία. Πώς δηλαδή είχαν έρθει, αλλά δεν είχαν έρθει ακόμα οι έσχατες ημέρες. Όπως θα δούμε, οι Γαλάτες μπήκαν στον πειρασμό να υποτιμήσουν όλα αυτά που ο Χριστός είχε ήδη εκπληρώσει. Η μελέτη μας για τον Παύλο και τους Γαλάτες θα χωριστεί σε 3 μέρη. Πρώτο, θα δούμε το ιστορικό πλαίσιο της επιστολής αυτής. Δεύτερο, θα μελετήσουμε το περιεχόμενό της. Και τρίτο, θα εξετάσουμε με ποιο τρόπο η επιστολή αυτή αποκαλύπτει τις βασικές θεολογικές πεποιθήσεις του Παύλου, τις δογματικές του θέσεις για τις ημέρες του τέλους, δηλαδή την εσχατολογία. Ας δούμε πρώτα το ιστορικό πλαίσιο αυτής της επιστολής του Αποστόλου Παύλου. Ο Απόστολος Παύλος έγραφε όλες τις επιστολές του καθώς ταξίδευε από τη μια περιοχή στην άλλη. Και ως αποτέλεσμα δεν έγραψε μια θεωρητική θεολογία. Αντίθετα, έγραψε τις επιστολές του για να εξετάσει συγκεκριμένα ζητήματα που αντιμετώπιζαν οι ακόλουθοι του Χριστού σε διαφορετικούς χρόνους και τόπους. Έτσι, για να καταλάβουμε αυτά που έγραψε, παραδείγματος χάρη στην προς Γαλάτας, χρειάζεται να έχουμε απαντήσεις σε βασικά ερωτήματα σχετικά με την ιστορική κατάσταση στη Γαλατία εκείνη την εποχή. Πότε έγραψε ο Απόστολος Παύλος την επιστολή του εκεί στις εκκλησίες Γαλατίας? Τι θέματα θίγει και τι αντιμετώπιζαν εκεί οι πιστοί? Ποια θέματα θίγει στις επιστολές του? Θα διερευνήσουμε αυτό το θέμα με 2 τρόπους. Καταρχάς, θα θυμηθούμε το πρώτο ιεραποστολικό ταξίδι του Παύλου και την επαφή του με τους Γαλάτες στη διάρκεια του ταξιδιού του αυτού. Και δεύτερο, θα εντοπίσουμε κάποια από τα ιδιαίτερα προβλήματα που όθησαν τον Παύλο να τους γράψει αυτήν την επιστολή. Ας δούμε λοιπόν το πλαίσιο του πρώτου ιεραποστολικού ταξιδιού του Παύλου.
Στο βιβλίο των Πράξεων, τα κεφάλαια 13 και 14 συνοψίζουν το πρώτο ιεραποστολικό ταξίδι του Παύλου. Είναι σαφές ότι ο Απόστολος Παύλος και ο συνταξιδιώτης του, ο Βαρνάβας, αντιμετώπισαν μεγάλη εναντίωση, καθώς κήρυξαν τα καλά νέα του Χριστού και ίδρυσαν εκκλησίες στην περιοχή της Γαλατίας. Δυστυχώς, μεγάλο μέρος αυτής της εναντίωσης προήρθε από τους Εβραίους ομοεθνείς του Παύλου, που αρνήθηκαν να πιστέψουν ότι ο Ιησούς ήταν ο Μεσσίας. Αλλά οι αντίπαλοι δεν ενοχλούσαν μόνο τον Απόστολο Παύλο και τον Βαρνάβα. Αφού ο Παύλος και ο Βαρνάβας έφυγαν από την περιοχή, οι Εβραίοι δάσκαλοι στην εκκλησία πίεσαν τους νέους Γαλάτες πιστούς να ακολουθήσουν συγκεκριμένες εβραϊκές παραδόσεις που ο Απόστολος Παύλος πίστευε ότι δεν συμφωνούσαν με αυτό που είχε πετύχει ο Χριστός. Αυτό το ταξίδι άρχισε γύρω στο 46 μετά Χριστόν. Μετά από την εντολή που είχε δώσει ο Θεός στην εκκλησία της Συριακής Αντιόχειας να ξεχωρίσουν τον Παύλο και τον Βαρνάβα για ειδικό ιεραποστολικό έργο. Οι δύο άνδρες άρχισαν το ταξίδι τους για την Κύπρο. Ξεκινώντας από τη Σαλαμίνα της Κύπρου, κήρυξαν το Ευαγγέλιο από συναγωγή σε συναγωγή μέχρι την πόλη της Πάφου στα δυτικά. Από την Κύπρο έπλευσαν προς την Πέργα και από εκεί στην Αντιόχεια, περιοχή της Πισιδίας, που τότε αποτελούσε ρωμαϊκή επαρχία της Γαλατίας. Όταν ο Παύλος κήρυξε το Ευαγγέλιο στη συναγωγή εκεί, πολλοί Ιουδαίοι ανταποκρίθηκαν θετικά. Αλλά μετά από μια εβδομάδα, άπιστοι Ιουδαίοι ξεκίνησαν να ξεσηκώνουν τους κατοίκους ενάντια στον Παύλο και τον Βαρνάβα και τελικά τους έδιωξαν από την πόλη. Από την Αντιόχεια της Πισιδίας, ο Παύλος και ο Βαρνάβας ταξίδεψαν ανατολικότερα στην επαρχία της Γαλατίας και έκαναν μια στάση στην πόλη του Ικονίου. Όταν κήρυξαν στη συναγωγή εκεί, πολλοί Ιουδαίοι και εθνικοί πίστεψαν, αλλά η Εκκλησία δεν απέκτησε σταθερά θεμέλια, γιατί ο Παύλος και ο Βαρνάβας έφυγαν γρήγορα από την πόλη όταν άπιστοι Ιουδαίοι συνομότησαν να τους δολοφονήσουν. Η επόμενη στάση τους ήταν η πόλη των Λίστρων, όπου ο Παύλος ίδρυσε μια ακόμα εκκλησία. Στα Λίστρα, ο Παύλος θεράπευσε έναν εγγενετή σχολό. Όταν όμως οι κάτοικοι της πόλης είδαν το θαύμα, πίστεψαν ότι ο Παύλος ήταν ο Θεός Ερμής και ο Βαρνάβας ο Δίας. Τότε προσπάθησαν να του προσφέρουν θυσίες. Όμως ο Παύλος τους είπε ότι δεν είναι παρά άνθρωποι. Λίγο αργότερα, κάποιοι άπιστοι Ιουδαίοι έφτασαν από τα Λίστρα στο Εικόνιο και κατάφεραν να στρέψουν τους κατοίκους ενάντια στον Παύλο και τον Βαρνάβα. Όμως ο Θεός έσωσε τη ζωή του Παύλου, ο οποίος συνέχισε το ταξίδι του. Ο Παύλος και ο Βαρνάβας έφτασαν στη συνέχεια στη Δέρβη, όπου πολλοί πίστεψαν στον Χριστό. Στην πόλη αυτή, ο Παύλος είχε την ευκαιρία να οργανώσει την εκκλησία διορίζοντας πρεσβυτέρους. Παρ' όλα αυτά, ο Παύλος είχε βαθιά ανησυχία για τους χριστιανούς των Λίστρων, του Ικονίου και της Αντιόχειας της Πισιδίας. Έτσι, με κίνδυνο της ζωής τους, ο Παύλος και ο Βαρνάβας επέστρεψαν σε κάθε μια από αυτές τις πόλεις. Ενδυνάμωσαν τις νέες εκκλησίες και εξήγησαν στους πιστούς ότι οι δυσκολίες και τα βάσανα που οι ίδιοι περνούσαν ήταν κάτι που όλοι οι πιστοί θα έπρεπε να περιμένουν ότι θα αντιμετωπίσουν, καθώς προωθούν τους σκοπούς της Βασιλείας του Θεού. Από την Αντιόχεια της Πισιδίας, οι Ιεραπόστολοι κατευθύνθηκαν προς τις παράκτιες πόλεις της Πέργας και της Ατάλειας. Από την Ατάλεια έπλευσαν προς τη Συριακή Αντιόχεια. Τώρα, στην επιστολή προς Γαλάτας, ο Παύλος αναφέρεται στο χρονικό διάστημα της παραμονής του στη Γαλατία. Έτσι, αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι έγραψε την παραπάνω επιστολή κάποια στιγμή μετά από το πρώτο ιεραποστολικό ταξίδι. Είναι όμως σημαντικό να παρατηρήσουμε ότι η επιστολή προς Γαλάτας δεν αναφέρει το πολύ γνωστό συνέδριο των Αποστόλων στην Ιερουσαλήμ που τα καταγράφεται στις Πράξεις των Αποστόλων κεφάλαιο 15 και που έγινε αργότερα. Το συνέδριο στην Ιερουσαλήμ αντιμετώπισε κάποια από τα ίδια θέματα που ο Παύλος γράφει στην επιστολή προς Γαλάτας. Ο Παύλος θα είχε χρησιμοποιήσει τη μαρτυρία και τις αποφάσεις του συνεδρίου για να υποστηρίξει τις απόψεις του, αν αυτό είχε ήδη λάβει χώρα όταν γράφτηκε η επιστολή. Έτσι, φαίνεται πιθανό να έχει γράψει την επιστολή αυτή το 48, περίπου ένα χρόνο αφότου έφυγε από τη Γαλατία, αλλά πριν το συνέδριο της Ιερουσαλήμ. Στο κεφάλαιο 15 του βιβλίου των Πράξεων, ο Παύλος και ο Βαρνάβας επιστρέφουν από τον αγρό της Ιεραποστολής και πρέπει να έρθουν να εξηγήσουν τι γινότανε όσον αφορά την Ιεραποστολή στο ταξίδι τους. Στην πραγματικότητα, ο κόσμος ήταν ενθουσιασμένος που πολλοί εθνικοί πίστευαν στο Χριστό. Ωστόσο, υπήρχαν και εκείνοι που έλεγαν «Παρά είναι εύκολο. Αυτοί οι εθνικοί γίνονται χριστιανοί και πρέπει και αυτοί να περιτέμνονται». Αλλά ο Παύλος και η ομάδα του είπαν «Όχι».
Απόστολος Παύλος ενέμεινε στις θέσεις του, λέγοντας «Δεν πρέπει να επιβαρύνουμε τους εθνικούς χριστιανούς». Και ως εκ τούτου, το Συμβούλιο της Ιερουσαλήμ συνήλθε και υπό την ηγεσία του Ιακώβου και του Πέτρου συμφώνησαν ότι δεν χρειάζεται να επιβαρύνουν τους εθνικούς με αυτούς τους τελετουργικούς νόμους της περιτομής ή του πλυσίματος των ποδιών, ωστόσο θα πρέπει να απέχουν τουλάχιστον από τη σεξουαλική ανηθικότητα και όλα αυτά που προσφέρονται στα είδωλα, τα αναθήματα. Αφού λοιπόν είδαμε τη σχέση επιστολής προς Γαλάτας με το πρώτο ιεραποστολικό ταξίδι του Παύλου, θα πρέπει τώρα να εστιάσουμε στα ιδιαίτερα προβλήματα της Εκκλησίας της Γαλατίας που απασχολούσαν τον Παύλο. Ποιες ήταν λοιπόν οι συνήθειες που επικρατούσαν στις εκκλησίες αυτές, τι έχει συμβεί εκεί που ανάγκασε τον Παύλο να τους γράψει αυτή την επιστολή? Θα πρέπει να ερευνήσουμε δύο θέματα. Πρώτα, την εισρωή των εθνικών σε αυτές τις εκκλησίες και δεύτερο, την αύξηση του αριθμού των ψευτοδασκάλων. Οι προφήτες της Παλιάς Διαθήκης μιλούσαν συχνά για το μέλλον, όταν ο Μεσσίας θα διέδε τη Βασιλεία του Θεού σε όλη τη γη. Αυτοί οι προφήτες κατέστησαν σαφές ότι οι Εβραίοι και οι εθνικοί που θα αντιστεκόταν στο Μεσσία θα καταστρέφονταν. Ωστόσο, επισήμαναν επίσης ότι τόσο οι Εβραίοι όσο και οι εθνικοί που θα μετανοούσαν, ο Θεός θα τους ελεούσε και θα τους δεχότανε. Προς μεγάλη έκπληξη λοιπόν του Αποστόλου Παύλου, οι περισσότεροι από τους Ιουδαίους στη Γαλατία απέρριψαν το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Όταν ο Παύλος αντιμετώπισε αυτή την γενικευμένη αντίδραση, κατάλαβε ότι αυτό που ο Θεός ήθελε από αυτόν ήταν να στραφεί στους εθνικούς και να τους κηρύξει σε αυτούς το Ευαγγέλιο. Ένα από τα σημαντικότερα πράγματα που έκανε ο Θεός μέσω του πρώτου ιεραποστολικού ταξιδιού του Αποστόλου Παύλου ήταν να φέρει στο Χριστό πολλούς εθνικούς που γίνανε χριστιανοί. Ας δούμε τα λόγια του Παύλου στους Ιουδαίους στην Αντιόχεια της Πισιδίας, όπως καταγράφονται στο βιβλίο των Πράξεων Αποστόλων, κεφάλαιο 13 και εδάφια 46-47. «Έπρεπε να κηρύξουμε το Λόγο του Θεού πρώτα σε εσάς. Επειδή όμως τον αντικρούετε και καταδικάζετε τον εαυτό σας να μην αξιωθεί την αιώνια ζωή, γι' αυτό και εμείς στρεφόμαστε στους εθνικούς. Αυτή την εντολή άλλωστε μας έδωσε ο Κύριος. Εσένα εχωρίσει φως για τα έθνη, για να φέρει σωτηρία ως τα πέρατα της γης». Αυτό το κομμάτι αποκαλύπτει μια μεγάλη αλλαγή στη διακονία του Παύλου. Ως Ιουδαίος φυσικά έδινε προτεραιότητα στον Ευαγγελισμό των Ιουδαίων. Η αρνητική τους όμως αντίδραση στο Ευαγγέλιο τον έπεισε ότι ο Θεός τον καλούσε να απευθυνθεί στους εθνικούς. Αυτό και έκανε με μεγάλη επιτυχία. Ας δούμε πώς ο Ευαγγελιστής Λουκάς αναφέρεται συνοπτικά στο έργο του Παύλου στο Εικόνιο, στο βιβλίο των Πράξεων των Αποστόλων, κεφάλαιο 14 και εδάφιο 1. Στο Εικόνιο ξαναπήγαν στη συναγωγή των Ιουδαίων και μίλησαν τόσο πιστικά, ώστε πίστεψαν πλήθος πολλοί Ιουδαίων και εθνικών. Δεν ήταν λοιπόν μόνο οι Ιουδαίοι που πίστεψαν, αλλά και οι εθνικοί. Κατά παρόμοιο τρόπο, στο βιβλίο των Πράξεων, κεφάλαιο 14, εδάφιο 27, ο Λουκάς αναφέρει πως ο Παύλος συνόψισε όλα αυτά που είχαν συμβεί στο πρώτο του ιεραποστολικό ταξίδι με τα εξής λόγια. Όταν έφτασαν, συγκέντρωσαν την Εκκλησία και τους διηγήθηκαν όσα είχε κάνει ο Θεός με αυτούς και ότι άνοιξε και στους εθνικούς την πόρτα της πίστεως. Τώρα θα σκεφτόταν κανείς ότι ένας μεγάλος αριθμός εθνικών στην Εκκλησία της Γαλατίας θα έπρεπε να είναι η αιτία χαράς για αυτούς. Παρ' όλα αυτά, αυτή η μεγάλη εισρωή εθνικών στην πραγματικότητα προκάλεσε σοβαρά προβλήματα στη Γαλατία. Και αυτά τα προβλήματα εξώθησαν πολλούς Ιουδαίους ψευτοδασκάλους να αντιδράσουν έντονα. Από την σύγχρονη οπτική μας, μπορεί να πιστεύαμε ότι όλοι θα χαίρονταν να βλέπουν τον Ιησού να επεκτείνει τη βασιλεία του στη γη, καλώντας τόσους πολλούς εθνικούς στις εκκλησίες Γαλατίας. Αλλά η εισρωή εθνικών στην πραγματικότητα προκάλεσε σοβαρά προβλήματα για τους πρώτους χριστιανούς. Και αυτά τα προβλήματα υποκίνησαν τους Εβραίους ψευτοδασκάλους να ξεσηκωθούν. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε ότι πριν και μετά την εποχή του Χριστού, οι Εβραίοι προσιλητιστές απαιτούσαν από όλους τους άνδρες, τους εθνικούς που ερχόντουσαν και μεταστρεφόντουσαν στον Ιουδαϊσμό, να βαπτίζονται και μετά να περιτέμνονται. Η περιτομή ήταν ένα σημάδι ότι οι εθνικοί προσήλυτοι ήταν πράγματι αφοσιωμένοι στην τήρηση πολλών άλλων εβραϊκών παραδόσεων, όπως η αυστηρή τήρηση του Σαββάτου, η αποφυγή αίματος ζώων και η αποφυγή από τροφή αφιερωμένη στα είδωλα. Έτσι ήταν λογικό για τους Εβραίους χριστιανούς του πρώτου αιώνα να περιμένουν από τους εθνικούς χριστιανούς και αυτοί όχι απλώς να βαφτίζονται αλλά και να περιτέμνονται. Αλλά
Κατά το πρώτο ιεραποστολικό του ταξίδι, ο Απόστολος Παύλος στους εθνικούς δεν τους περιέτεμνε, μόνο τους βάπτισε, δεν τους υπέβαλε στην περιτομή. Ο Παύλος δεν ήταν αντίθετος με την περιτομή αυτή καθεαυτή. Γνώριζε ότι σύμφωνα με το κεφάλαιο 17 της Γένεσης ήταν απαραίτητη η περιτομή για όλους τους άνδρες Ισραηλίτες και ότι σύμφωνα με το κεφάλαιο 12 της Εξόδου απαιτούνταν από τους εθνικούς σκλάβους και τους πάρικους που ζούσαν στη γη του Ισραήλ να περιτμηθούν προτού μπορέσουν να πάρουν μέρος στη γιορτή του Πάσχα. Αλλά είναι σημαντικό να συνειδητοποιήσουμε ότι η εβραϊκή παράδοση που απαιτούσε από όλους τους εθνικούς προσήλυτους να περιτμηθούν ξεπερνούσε κατά πολύ αυτές τις δασκαλίες της Παλιάς Διαθήκης. Και πέρα από αυτό, δεν υπάρχει ρητή εντολή στην Παλιά Διαθήκη αναφορικά με το αν θα έπρεπε ή όχι οι εθνικοί να περιτέμνονται μόλις ο Μεσσίας εγγενίαζε τις έσχατες μέρες και διέδεδε τη βασιλεία του Θεού στα ειδωλατρικά έθνη. Μέχρι το πρώτο ιεραποστολικό ταξίδι του Παύλου, η χριστιανική εκκλησία ήταν κατά κύριο λόγο ιουδαϊκή. Η πρώτη εκκλησία ξεκίνησε στην Ιερουσαλήμ και είχε παραμείνει σταθερή σε αυτή την ταυτότητα. Κατά συνέπεια, η εισρωή των εθνικών οδήγησε σε κάθε είδους θεολογικά και πρακτικά προβλήματα. Θα έπρεπε οι εθνικοί να υιοθετήσουν τις ιουδαϊκές παραδόσεις? Ήταν υποχρεωμένοι να τηρήσουν τον νόμο του Μωυσή, όπως είχαν την υποχρέωση να κάνουν οι πιστοί της Παλιάς Διαθήκης? Οι ψευτοδιδάσκαλοι στη Γαλατεία πίστευαν ότι θα έπρεπε και για το λόγο αυτό επέμεναν ότι οι εθνικοί έπρεπε να περιτέμνονται για να κηρυχθούν δίκαιοι ενώπιον του Θεού. Αλλά ο Απόστολος Παύλος αντιτάχθηκε στα νερά σε αυτό το πιστεύω. Θα εξετάσουμε 3 λόγους για τους οποίους ο Παύλος πίστευε ότι η επιμονή στην περιτομή των εθνικών ουσιαστικά αντανακλούσε σοβαρές παρανοήσεις της χριστιανικής πίστης. Πρώτα απ' όλα αρνιόταν την επάρκεια του θανάτου και της Ανάστασης του Χριστού στο θέμα της σωτηρίας. Ο Παύλος επέμενε ότι η δικαίωση ή η θέση του πιστού ως δίκαιου ενώπιον του Θεού αποκτούταν μόνο μέσω της πίστης στο Χριστό. Από την επιστολή προς Γαλάτας μπορούμε να βγάλουμε το συμπέρασμα ότι οι Γαλάτες ψευτοδάσκαλοι έβλεπαν την περιτομή ως μια θυσία αίματος που έδινε τη δυνατότητα στους πιστούς να ζουν με τρόπο που ευαρεστούσε το Θεό. Κατά την άποψή τους, οι χριστιανοί έπρεπε να προσθέσουν την περιτομή στο σωτηριακό έργο του Χριστού. Σύμφωνα όμως με τον Παύλο, αυτή η πίστη αφαιρούσε από το θάνατο του Χριστού το πραγματικό του νόημα και αξία. Ο Απόστολος Παύλος διατυπώνει στην επιστολή προς Γαλάτας την ιδέα ότι το έργο του Χριστού είναι επαρκές. Αυτό είναι το βασικό στοιχείο. Το έργο του Χριστού είναι αρκετό. Έτσι, όταν προσθέτεις άλλα ανθρώπινα έργα, είτε αυτά είναι το βάπτισμα, είτε είναι η περιτομή, είτε άλλες μορφές υπακοής και τα προσθέτεις ως μέρος αυτού που αναμένεται από μας για να είμαστε παιδιά του Θεού και να έχουμε κοινωνία με τον Πατέρα μας στους ουρανούς, τότε διαστρεβλώνεις το μήνυμα. Γιατί το ουσιαστικό ζήτημα είναι σώζομαι με αυτά που εγώ κάνω ή σώζομαι με αυτά που έκανε ο Χριστός. Και έτσι ο Παύλος εύλογα και ορθά υποδεικνύει πως αν σου διαφύγει αυτό το σημείο, τότε σου έχει διαφύγει η όλη αλήθεια. Γι' αυτό το λόγο, ο Απόστολος Παύλος γράφει τα παρακάτω στην επιστολή προς Γαλάτας, κεφάλαιο 5 και εδάφιο 2. «Ακούστε με, εγώ ο Παύλος σας το λέω. Αν περιτέμνεστε, ο Χριστός δεν σας ωφέλησε σε τίποτα». Εκτός από την άρνηση να δεχθούν την επάρκεια του σωτήριου έργου του Χριστού, οι ψευτοδάσκαλοι στη Γαλατεία αμφισβητούσαν το Ευαγγέλιο του Παύλου, κηρύττοντας ότι οι πιστοί έπρεπε να στηρίζονται στη σάρκα για να ολοκληρώσουν τη σωτηρία τους. Ο Παύλος ρητά αναφέρεται σε αυτό το πρόβλημα στην προς Γαλάτας, κεφάλαιο 3 και εδάφιο 3, όπου με σαρκαστικά τρόπο ρωτάει το εξής: «Τόσο ανόητοι είστε? Αρχίσατε με την εμπειρία του πνεύματος. Πώς τώρα καταλήγετε να εμπιστεύεστε σε ανθρώπινες δυνάμεις?» Ο όρος που αποδίδεται ως σάρκα είναι το αρχαίο σάρξ. Ο Απόστολος Παύλος συνήθως χρησιμοποιεί τον όρο σάρκα ή σάρξ για να αφαιρθεί στην απλή ανθρώπινη δύναμη και συχνά με την έννοια των αμαρτωλών ανθρώπινων τρόπων. Έτσι μπορεί σωστά να αποδοθεί εδώ ως αμαρτωλή ανθρώπινη προσπάθεια. Ο Απόστολος Παύλος κάνει τακτικά την αντίθεση μεταξύ της σάρκας και του πνεύματος. Η αρχαία λέξη σάρξ σε ορισμένα συμφραζόμενα κυριολεκτικά σημαίνει «ξέρετε το ανθρώπινο σώμα», αλλά πιο συχνά μιλάει για την ξεπεσμένη ανθρώπινη φύση και το ότι είμαστε σαρκικοί με την έννοια ότι το φυσικό μας ένστικτο μας αποτρέπει από το να υπηρετούμε τον Θεό και μας οδηγεί στη λατρεία του εαυτού μας. Και το να είμαστε σαρκικοί σημαίνει να εντρυφούμε τις δικές μας αμαρτωλές επιθυμίες και τη δική μας αμαρτωλή φύση. Όταν όμως πιστέψουμε, το Άγιο Πνεύμα κατοικεί μέσα μας και η δουλειά του είναι να μας κάνει να μοιάσουμε περισσότερο στον Ιησού Χριστό. Όπως ξεκαθαρίζει ο Απόστολος Λουκάς στο βιβλίο των Πράξεων κεφάλαιο 2,
η μεγάλη έκχυση του Αγίου Πνεύματος στις έσχατες μέρες, που είχε προβληθεί από τους προφήτες της Παλιάς Διαθήκης, άρχισε να εκπληρώνεται την ημέρα της Πεντηκοστής. Όταν ο Παύλος διακόνησε εκκλησίες Γαλατίας για πρώτη φορά, το κήρυγμά του είχε συνοδευτεί από έντονες εκδηλώσεις της δύναμης του Πνεύματος. Οι Γαλάτες είχαν αρχίσει τη ξαναγή ζωή με τη δύναμη του Πνεύματος. Τώρα όμως, στρεφόμενοι στην περιτομή, είχαν αρχίσει να στηρίζονται στις δικές τους ικανότητες, ώστε να ζουν με τρόπο που θα ευαρεστούσε τον Θεό. Κατά ειρωνικό τρόπο, λοιπόν, αυτή η εμπιστοσύνη στις ανθρώπινες ικανότητες, στην πραγματικότητα, τους καταδίκαζε σε αποτυχία. Εκτός από την άρνηση των ψευδοδασκάλων να αποδεχθούν την αξία του έργου του Χριστού και τη σημασία του Αγίου Πνεύματος, ο Παύλος είχε επίσης μεγάλη ανησυχία για το γεγονός ότι οι ψευδοδάσκαλοι είχαν δημιουργήσει διαιρέσεις στην Εκκλησία. Άκουσε τη γράφει στο 6ο κεφάλαιο. Για όσους ανήκουν στο Χριστό, δεν έχει καμιά σημασία ούτε το να κάνεις περιτομή, ούτε το να μην το κάνεις. Αλλά όλοι είναι νέα δημιουργήμα του Θεού. Όσοι ακολουθούν αυτή την αρχή, θα έχουν την ειρήνη και το έλεος του Θεού μαζί τους. Αυτοί και όλος ο λαός του Θεού. Εν Χριστώ, η διάκριση ανάμεσα στους Ιουδαίους και εθνικούς είχε εξαλειφθεί. Η έλλειψη ενότητας στις εκκλησίες Γαλατίας προβλημάτισε ιδιαίτερα τον Παύλο. Διαμάχες και διαιρέσεις ανάμεσα στο λαό του Θεού ήταν κάτι εντελώς αντίθετο με το έργο του Χριστού και τα ιδανικά για τα οποία έπρεπε να αγωνιστεί η Εκκλησία. Οι ψευτοπροφήτες όμως ακολουθούσαν διδασκαλίες Παλιάς Διαθήκης, σύμφωνα με την οποία η περιτομή ήταν απαραίτητη για να συμπεριληφθεί κάποιος στο λαό του Θεού. Πολλοί λοιπόν στην Εκκλησία, ειδικά εξ Ιουδαίων, ήταν φυσικό να σκεφτούν ότι αν κάποιος αρνιόταν την περιτομή, ήταν στην καλύτερη περίπτωση δεύτερης κατηγορίας. Δεν πρέπει λοιπόν να απορούμε για το ότι είχαν δημιουργηθεί διαιρέσεις ανάμεσα σε όσους χριστιανούς είχαν περιτμηθεί και όσους δεν είχαν. Έτσι βλέπουμε ότι οι ψευδοδάσκαλοι είχαν δημιουργήσει κάποια πολύ σοβαρά προβλήματα στις εκκλησίες της Γαλατίας. Και έχοντας ακούσει τι έκαναν αυτοί οι ψευδοδάσκαλοι, ο Παύλος δεν μπορούσε να παραμείνει σιωπηλός. Οι Γαλάτες ήταν τα αγαπημένα του πνευματικά τέκνα. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο έγραφε στην επιστολή αυτή για να γλιτώσει τους Ιουδαίους αλλά και τους εθνικούς πιστούς από τις καταστροφικές ιδέες των ψευδοδασκάλων. Τώρα που έχουμε δει κάποια σημαντικά θέματα αναφορικά με την επιστολή του Παύλου προς Γαλάτας, είμαστε έτοιμοι να εξετάσουμε σε βάθος τη δομή και το περιεχόμενο της επιστολής. Τι έγραψε ο Παύλος στις εκκλησίες της Γαλατίας, πώς αντιμετώπισε τα προβλήματά τους, όλα αυτά θα τα ερευνήσουμε εξετάζοντας το καθεαυτό κύριο θέμα της επιστολής ξεχωριστά. Η επιστολή του Αποστόλου Παύλου στους Γαλάτες είναι σύντομη, αλλά είναι τόσο σύνθετη που καλοπροαίρετοι χριστιανοί συχνά χάνονται στις λεπτομέρειές της. Επομένως, είναι καλό να κάνουμε μια επισκόπηση και να δούμε πώς τα μέρη αυτού του γράμματος ταιριάζουν μεταξύ τους. Από την αρχή μέχρι το τέλος, ο Απόστολος Παύλος σχεδίασε ολόκληρη την επιστολή για να προτρέψει τους Γαλάτες να παραμείνουν πιστοί στον Χριστό και στα καλά νέα σχετικά με τις έσχατες ημέρες που έφτασαν. Η προς Γαλάτας επιστολή χωρίζεται σε 6 κυρίως ενότητες. Πρώτα, ένας πρόλογος στα χωρία 1 με 5 του πρώτου κεφαλαίου. Δεύτερον, μια εισαγωγή στο πρόβλημα στη Γαλατία που έχουμε στο πρώτο κεφάλαιο στα χωρία 6 με 10. Τρίτον, αρκετές ιστορικές αφηγήσεις από το κεφάλαιο 1, το χωρίο 11, μέχρι το κεφάλαιο 2 και εδάφιο 21. Τέταρτον, μια σειρά θεολογικών αποδείξεων για το δόγμα της δικαίωσης μέσω της πίστης, από το κεφάλαιο 3, το πρώτο χωρίο, μέχρι και το κεφάλαιο 4 και χωρίο 31. Πέμπτον, μερικές πρακτικές προτροπές που έχουμε στο κεφάλαιο 5 και το εδάφιο 1, μέχρι και το κεφάλαιο 6 και εδάφιο 10. Και τέλος, ένας επίλογος που έχουμε στο 6ο κεφάλαιο στα χωρία 11 με 18. Ας μελετήσουμε πρώτα τον πρόλογο και τον επίλογο της επιστολής. Ο πρόλογος επιστολής προς Γαλάτας, το κεφάλαιο 1, χωρία 1 με 5, είναι σύντομος και αρκετά ξεκάθαρος. Συστήνει τον Απόστολο Παύλο ως συγγραφέα και προσδιορίζει τις εκκλησίες της Γαλατίας ως αποδέκτες. Ο επίλογος πάλι, στα εδάφια 11 με 18 του 6ου κεφαλαίου, είναι επίσης σύντομος, κλείνοντας την επιστολή με μερικές τελευταίες παρατηρήσεις και μια προσωπική ευλογία του Παύλου για τις εκκλησίες της Γαλατίας. Επίσης, υπογραμμίζει μερικές από τις πιο σημαντικές σκέψεις του Παύλου σε αυτήν την επιστολή. Στη δεύτερη ενότητα της επιστολής, που έχουμε στο πρώτο κεφάλαιο εδάφιο 6 μέχρι το χωρίο 10, βλέπουμε μια εισαγωγή στο πρόβλημα που αντιμετώπιζαν οι Γαλάτες. Εδώ ο Απόστολος Παύλος αντιμετώπισε ευθέως το πρόβλημα
της ψευδούς διδασκαλίας στη Γαλατία. Εξέφρασε την έκπληξή του και προειδοποίησε τους Γαλάτας για το πόσο επικίνδυνο ήταν να ακολουθούν τους ψευδοδασκάλους που τους ενοχλούσαν. Στεναρά ο Απόστολος Παύλος επέμενε ότι το να ακολουθεί κανείς αυτούς τους ψευδοδασκάλους ήταν σαν να αποδέχεται ένα κύβδηλο Ευαγγέλιο. Ακούστε τη φοβερή κατάρα που εξαπέλυσε ο Απόστολος Παύλος εναντίον των ψευδοδασκάλων στο πρώτο κεφάλαιο και εδάφιο 8. Αλλά κι αν εμείς ή ακόμα κι ένας άγγελος από τον ουρανό σας κηρύξει ένα Ευαγγέλιο διαφορετικό από το Ευαγγέλιο που σας κηρύξαμε, να είναι ανάθεμα. Το να ακολουθήσεις τα δόγματα των ψευδοδασκάλων δεν ήταν μια μικρή υπόθεση. Ήταν σαν να απορρίπτεις το αληθινό Ευαγγέλιο του Χριστού. Ήταν σαν να απορρίπτεις την ίδια τη σωτηρία. Αυτό το τμήμα της επιστολής καθιστά σαφές ότι τα προβλήματα στη Γαλατία δεν ήταν ασήμαντα. Διακυδεύονταν η αιώνια μοίρα των Γαλατών. Ξέρετε, ένα από τα βιβλία της Καινής Διαθήκης που μας προκαλεί έκπληξη είναι η Επιστολή προς Γαλάτας. Και λέω ότι μας προκαλεί έκπληξη γιατί είναι η πρώτη επιστολή που έγραψε ποτέ ο Απόστολος Παύλος, τουλάχιστον πιστεύω ήταν η πρώτη επιστολή του Αποστόλου Παύλου, και σκεφτείτε πώς ξεκινά. Ξεκινά χωρίς καν χαιρετισμό. Ενώ κάθε ελληνική επιστολή υποτίθεται ότι ξεκινάει με ένα χαιρετισμό. Χαίρετε, τι κάνετε. Παρακάμπτει το χαιρετισμό και δίνει κατευθείαν μια γροθιά. Είμαι έκπληκτος για εσάς τους Γαλάτας που στρέφεστε τόσο γρήγορα σε ένα άλλο Ευαγγέλιο που δεν είναι καθόλου Ευαγγέλιο. Και μετά ο Απόστολος Παύλος συνεχίζει λέγοντας: αν κάποιος ακούει ένα Ευαγγέλιο διαφορετικό από αυτό που σας κηρύξαμε, ακόμα και αν είναι άγγελος, ακόμα και αν είναι κάποιος σαν τον Γαβριήλ, ανάθεμα έστω. Ας γίνει ανάθεμα, ας αφοριστεί ένα τέτοιο άτομο. Αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος στην πρώτη του επιστολή είναι ότι η αλήθεια έχει σημασία. Και ο λόγος που γράφει στους Γαλάτας είναι επειδή υπάρχουν καλοπροαίρετοι άνθρωποι που ακολουθούν τη διακονία του και οι οποίοι λένε: λοιπόν, ξέρετε, αν θέλετε πραγματικά να είστε σωστοί, αν θέλετε να γίνετε σαν τους μέσα, εσείς οι εθνικοί, θα πρέπει να απεριτμηθείτε. Και ο Απόστολος Παύλος λέει: σταθείτε. Αυτή είναι μια ψευδής διδασκαλία. Και θα πείτε, δεν αντιδρά υπερβολικά ο Παύλος. Καθόλου. Επειδή βλέπει το ίδιο το Ευαγγέλιο να κινδυνεύει από την επιμονή των ανθρώπων αυτών να φέρουν ένα υποτιθέμενο συμπληρωμένο Ευαγγέλιο μέσω της τελετής της περιτομής. Το πρώτο μέρος επιστολής, από το πρώτο εδάφιο μέχρι το δεύτερο κεφάλαιο εδάφιο 21, είναι το πιο περίπλοκο. Αποτελείται από αρκετές ιστορικές αφηγήσεις, τις οποίες ο Παύλος αποδεικνύει την εξουσία του. Σε αυτό το τμήμα της επιστολής, ο Απόστολος Παύλος έδειξε ότι η σκληρή και κατηγορηματική κριτική που άσκησε στους ψευδοδασκάλους στη Γαλατία βασιζόταν στην εξουσία που του είχε δώσει ο Θεός ως Αποστόλου. Τρία διαφορετικά ιστορικά γεγονότα παρουσιάζονται σε αυτά τα κεφάλαια. Η κλήση και η εκπαίδευση του Παύλου στα πρώτα 17 εδάφια, η συνάντηση του Παύλου με τους ηγέτες Εκκλησίας στην Ιερουσαλήμ στο δεύτερο κεφάλαιο στα πρώτα 10 εδάφια και η αντιπαράθεση του Παύλου με τον Πέτρο στη Συριακή Αντιόχεια στο δεύτερο κεφάλαιο στα εδάφια 11 με 21. Αυτά τα γεγονότα ήταν τόσο κρίσιμα για την προσπάθεια του Αποστόλου Παύλου να πείσει τους Γαλάτες, που θα πρέπει να εξετάσουμε καθένα από αυτά, ξεκινώντας από την κλήση και την εκπαίδευση του Αποστόλου Παύλου. Η αφήγηση που αφορά την κλήση και την εκπαίδευση του Παύλου εξηγεί πως ο Παύλος έχει την εξουσία από τον Χριστό να αντιδρά στο ζήτημα της περιτομής των εθνικών. Η αφήγηση ξεκινά περιγράφοντας την αγάπη του Παύλου για τις παραδόσεις του λαού Ισραήλ στα εδάφια 13-14. Ασφαλώς έχετε ακούσει για τη διαγωγή μου όσο καιρό ανήκα στην Ιουδαϊκή θρησκεία και πρόκοβα στον Ιουδαϊσμό πιο πολύ από πολλούς συνομήλικους συμπατριώτες μου, γιατί είχα μεγαλύτερο ζήλο για τις προγονικές μου παραδόσεις. Κανείς που γνώριζε κάτι για τον Απόστολο Παύλο δεν μπορούσε να αρνηθεί ότι είχε αφοσιωθεί βαθιά στις παραδόσεις του Ισραήλ πριν γίνει ακόλουθος του Χριστού. Μάλιστα, ακόμα και ως χριστιανός υποτάχθηκε συχνά σε όλες αυτές τις παραδόσεις. Παρά το ζήλο του για τις παραδόσεις του Ιουδαϊσμού, στη διάρκεια του ταξιδιού του στη Γαλατία, δεν είχε ζητήσει από τους εθνικούς να περιτμηθούν. Πώς μπορούσε να ενεργήσει έτσι, αφού ήταν τόσο αφοσιωμένος στον Ιουδαϊσμό? Νομίζω ότι αυτό που θα πρέπει να θυμόμαστε περισσότερο από όλα είναι ότι ο Απόστολος Παύλος ήταν πρώτα απ' όλα Εβραίος. Και ήταν ένας Εβραίος που είχε ανακαλύψει ότι ο Ιησούς από τη Ναζαρέτ ήταν ο υποσχεμένος Μεσσίας. Ο Απόστολος Παύλος ανατράφηκε σύμφωνα με την παράδοση των πρεσβυτέρων. Ανατράφηκε ακούγοντας τις γραφές από την παιδική του ηλικία και επειδή εκπαιδεύτηκε ως Φαρισαίος, είχε μια βαθιά γνώση αυτών των Αγίων Γραφών. Στην πραγματικότητα, πιθανότατα, ο Απόστολος Παύλος ήξερε πολλά βιβλία απ' έξω. Και έτσι όλος αυτός ο πλούτος, αυτό που ονομάζουμε σήμερα γραφές της Παλιάς Διαθήκης, της παράδοσης και της ιστορίας του Ισραήλ, πράγματα που βλέπουμε για παράδειγμα σε επιστολή προς Ρωμαίους κεφάλαιο 9, ο Απόστολος Παύλος τα είχε όλα μέσα του. Βέβαια, είχε και τα αρνητικά μέσα του. Και τα αρνητικά είναι πράγματα επίσης που συνειδητοποιεί ότι πρέπει να απορρίψει όταν έρθει στο Χριστό.
Έτσι, η τάση της αυτοδικαίωσης, η ανωτερότητα της εβραϊκής φυλής, όπως γινόταν αντιληπτή στην εποχή του Παύλου, είναι πράγματα που τα είχε επίσης μέσα του και ως Φαρισαίος. Αυτό όμως που συνέβη στο δρόμο της Δαμασκού είναι που του εμφανίστηκε ο ζωντανός Χριστός και ο Απόστολος Παύλος συνειδητοποίησε ξαφνικά ότι αυτός είναι ο υποσχεμένος Μεσσίας. Και έτσι, όταν αρχίζει να κηρύττει, αυτό βασικά κηρύττει είναι ότι ο Ιησούς από τη Ναζαρέτ είναι αυτός που έχει εκπληρώσει όλες τις υποσχέσεις της Παλιάς Διαθήκης. Έτσι, δεν κηρύττει ότι ο Ιουδαϊσμός είναι κακός, αλλά μάλλον ότι έχει εκπληρωθεί εν Χριστώ. Ας δούμε τη μαρτυρία του στα εδάφια 15-18. Όταν λοιπόν ευδόκησε να μου αποκαλύψει το γιο του για να φέρω στους εθνικούς το χαρμόσυνο μήνυμα για αυτόν, δεν στηρίχτηκα σε ανθρώπινες δυνάμεις. Έφυγα στην Αραβία και ύστερα ξαναγύρισα στη Δαμασκό. Έπειτα, μετά από 3 χρόνια, ανέβηκα στα Ιεροσόλυμα να γνωρίσω από κοντά τον Πέτρο και έμεινα κοντά του 15 μέρες. Ο Παύλος πέρασε 3 χρόνια στην Αραβία, όπου διδάχθηκε το Ευαγγέλιο και τα χριστιανικά δόγματα απευθείας από τον ίδιο τον Ιησού. Η άρνησή του να απαιτήσει από τους εθνικούς να περιτμηθούν δεν είναι το αποτέλεσμα προσωπικής άποψης ή προτίμησης. Ο Ιησούς, ο ίδιος ο Κύριος, είχε διδάξει τον Παύλο αυτές τις νέες διδασκαλίες. Το να διαφωνήσει κανείς με τον Παύλο ήταν σαν να διαφωνεί με τον ίδιο τον Χριστό. Η δεύτερη ιστορική αφήγηση, που βρίσκουμε στο δεύτερο κεφάλαιο στα πρώτα 10 εδάφια, αναφέρεται στη συνάντηση του Παύλου με τους ηγέτες της Εκκλησίας στην Ιερουσαλήμ. 14 χρόνια μετά την ιδιωτική συνάντησή του με τον Πέτρο, ο Παύλος συναντήθηκε με τους ηγέτες της Εκκλησίας στην Ιερουσαλήμ, οι οποίοι επιβεβαίωσαν την κλήση του να φέρει το Ευαγγέλιο στους εθνικούς. Διαβάζω στα πρώτα εδάφια του κεφαλαίου 2. Ανέβηκα πάλι στα Ιεροσόλυμα, ανέβηκα ύστερα από υπόδειξη του Κυρίου. Τους εξέθεσα το Ευαγγέλιο που κηρύττω στους εθνικούς. Είδαν ότι ο Θεός μου είχε αναθέσει το κήρυγμα του Ευαγγελίου στους εθνικούς, όπως τον Πέτρο στους περιττημένους. Όταν κατάλαβα λοιπόν πως μου δόθηκε η χάρη του Θεού, ο Ιάκωβος και ο Κηφάς και ο Ιωάννης, που θεωρούνται στυλοβάτες, έσφιξαν το χέρι το δικό μου και του Βαρνάβα σε ένδειξη αναγνώρισης και συμφώνησαν να κηρύττουμε εμείς τους εθνικούς και αυτοί στους Ιουδαίους. Ο Παύλος αφηγήθηκε στους Γαλάτας αυτήν την ιστορία, ώστε να αντιληφθούν ότι το έργο του ανάμεσα στους εθνικούς δεν ερχόταν σε αντίθεση με την έγκυρη διδασκαλία των ηγετών της Εκκλησίας στην Ιερουσαλήμ. Στην πραγματικότητα, οι άλλοι Απόστολοι είχαν συμφωνήσει ότι ο Θεός είχε αναθέσει στον Παύλο το συγκεκριμένο ρόλο της εξάπλωσης του Ευαγγελίου στους εθνικούς. Έτσι, ο Παύλος είχε κάθε δικαίωμα να αντιμετωπίσει το ζήτημα της περιτομής των εθνικών. Ο Απόστολος Παύλος βεβαιώνει στην επιστολή του προς Γαλάτας ότι η κλήση του, η αποστολή του, η αποστολικότητά του και το Ευαγγέλιο που έλαβε ήταν απευθείας από το Θεό, ούτε από τους Ιουδαίους, ούτε από τους ηγέτες τους. Στην επιστολή του προς Γαλάτας μιλά για το πώς έλαβε την ευλογία από τους ηγέτες της Εκκλησίας, όπως ο Απόστολος Πέτρος και ο Απόστολος Ιωάννης, οι οποίοι επιβεβαίωσαν την αυθεντικότητα του Ευαγγελίου που είχε λάβει. Συνεπώς, ξεκίνησε η διακονία του από μια εκκλησία εθνικών, στέλνοντας το σπουδαίωτερο μήνυμα ότι το Ευαγγέλιο δεν συνδέεται με έναν συγκεκριμένο λαό, ούτε με μια μεμονωμένη εβραϊκή εκκλησία, όπως η εκκλησία της Ιερουσαλήμ, αλλά συνδέεται με το περιεχόμενο της Αγίας Γραφής. Γιατί ο Απόστολος Παύλος αφηγείται τη σύγκρουση με τον Απόστολο Πέτρο στην επιστολή του προς τη Γαλατία? Αν είχε το δικαίωμα να διορθώσει ένα τόσο εξέχοντα Απόστολο όπως τον Απόστολο Πέτρο, ήταν σίγουρα ότι μπορούσε να διορθώσει και τους ψευτοδιδασκάλους στη Γαλατία. Η τρίτη ιστορική αφήγηση του Παύλου, στο δεύτερο κεφάλαιο, εδάφια 11-21, περιγράφει μια αντιπαράθεσή του με τον Πέτρο στην Αντιόχεια της Συρίας. Παλαιότερα ο Πέτρος είχε συναστραφεί χωρίς πρόβλημα απερίτμητους πιστούς. Αργότερα όμως άρχισε να φοβάται τι θα πιστεύαν για αυτόν κάποιοι αυστηροί Ιουδαίοι πιστοί από τα Ιεροσόλυμα. Έτσι, άρχισε να ξεχωρίζει τη θέση του και να απομακρύνεται από τους απερίτμητους πιστούς. Ασχέτως με το τι πίστευε πραγματικά ο Πέτρος, οι πράξεις του αποτελούσαν μια συμμόρφωση στην ψευδή πίστη ότι οι απερίτμητοι πιστοί ήταν κατώτεροι από τους Ιουδαίους πιστούς. Όταν ο Παύλος το έμαθε, ήρθε σε άμεση αντιπαράθεση με τον Πέτρο, υπενθυμίζοντάς του το Ευαγγέλιο που και οι δυο πιστεύουν. Ακούμε τα λόγια του Παύλου στον Πέτρο στα εδάφια 15-16. Εμείς είμαστε εγγενετείς Ιουδαίοι και όχι αμαρτωλοί εθνικοί. Ξέρουμε όμως πως ο άνθρωπος δεν μπορεί να σωθεί με την τήρηση των διατάξεων του νόμου. Αυτό γίνεται μόνο με την πίστη στον Ιησού Χριστό. Γι' αυτό και εμείς πιστέψαμε στον Ιησού Χριστό για να δικαιωθούμε με την πίστη στον Χριστό και όχι με την τήρηση του νόμου.
Αν λοιπόν η εξουσία του Παύλου ήταν αρκετή για να διορθώσει έναν τόσο εξέχοντα απόστολο όπως ο Πέτρος, ήταν σίγουρα επαρκής για να διορθώσει τους ψευδοδασκάλους στη Γαλατία. Με τις τρεις αυτές αφηγήσεις ο Παύλος κατάφερε να προβάλλει ισχυρά επιχειρήματα κατά των ψευδοδασκάλων στη Γαλατία και να υπερασπιστεί το Ευαγγέλιό του. Μετά από τις τρεις αυτές αφηγήσεις, ο Παύλος προχωρά στο θεολογικό μέρος της επιστολής του από το κεφάλαιο 3 μέχρι και το κεφάλαιο 4 το εδάφιο 31. Εκεί παραθέτει σαφέστερα θεολογικά επιχειρήματα για να στηρίξει το δόγμα της δικαίωσης μέσω της πίστης. Αυτό το τμήμα χωρίζεται σε 4 μέρη, τα οποία εναλλάσσονται ανάμεσα στις εμπειρίες των Γαλατών και στη βιβλική αφήγηση της ζωής του Αβραάμ. Πρώτα λοιπόν, ο Παύλος αναφέρεται σε παλαιότερες εμπειρίες των Γαλατών. Δεύτερο, στρέφεται στην αφήγηση της ζωής του Αβραάμ, δίνοντας έμφαση στη σώζουσα πίστη του Αβραάμ. Τρίτο, κάνει αναφορά στις πρόσφατες εμπειρίες των Γαλατών πιστών. Και τέταρτο, αντλεί επιχειρήματα από την ιστορία των γυναικών και των γιών του Αβραάμ. 1. Οι προηγούμενες εμπειρίες των Γαλατών. Ας δούμε σύντομα το κεφάλαιο 3 ως το εδάφιο 5, όπου ο Παύλος εστιάζει στις προηγούμενες εμπειρίες χριστιανικής πίστης των Γαλατών. Αυτό θέλω μόνο να μου πείτε. Τηρώντας τον νόμο δεχθήκα το πνεύμα ή ακούγοντας το κήρυγμα και πιστεύοντας? Αρχίσατε με την εμπειρία του πνεύματος, πώς τώρα καταλήγετε να εμπιστεύεστε σε ανθρώπινες δυνάμεις? Ο Θεός, ο οποίος σας χορηγεί το πνεύμα και κάνει θαύματα στη συνάξη σας, τον ξέρετε από την τήρηση του νόμου ή από το κήρυγμα που πιστέψατε? Με μια σειρά ρητορικών ερωτήσεων, ο Παύλος αναφέρεται στο πρώτο ιαποστολικό ταξίδι του. Όπως διαβάζουμε στις πράξεις τα κεφάλαια 13-14, οι Γαλάτας είχαν λάβει απίστευτες ευλογίες από το Άγιο Πνεύμα όταν ο Παύλος τους είχε επισκεφθεί για πρώτη φορά. Ο Παύλος αλλά και οι Γαλάτες γνώριζαν ότι αυτές οι ευλογίες του Πνεύματος δεν τους είχαν δοθεί επειδή τηρούσαν το νόμο του Θεού. Ο Θεός τους είχε παραχωρήσει αυτές τις δωρεές επειδή απλώς είχαν πιστέψει στο Ευαγγέλιο. Έχοντας λοιπόν αυτή την εμπειρία υπόψη τους, οι Γαλάτες δεν θα έπρεπε να φτάσουν στο σημείο να σκεφτούν ότι οι ευλογίες του Θεού θα μπορούσαν να αποκτηθούν με υποταγή στον νόμο. Αφού ο Παύλος αναφέρεται για λίγο στις προηγούμενες χριστιανικές εμπειρίες των Γαλατών, στη συνέχεια στρέφεται στη σώζουσα πίστη του Αβραάμ. Στο κεφάλαιο 3, από το εδάφιο 6 μέχρι το 4 και εδάφιο 11, μας λέει ότι ο Θεός ευλόγησε τον Αβραάμ εξαιτίας της πίστης του και όχι εξαιτίας της υπακοής του στον νόμο του Θεού. Ο Αβραάμ δεν είχε κερδίσει την ευλογία της σωτηρίας με σαρκές ανθρώπινες προσπάθειες. Η επιχειρηματολογία του Παύλου σε αυτό το σημείο είναι μάλλον περίπλοκη. Μπορούμε όμως να δούμε ότι ακολουθεί 5 στάδια. Πρώτα, ο Παύλος τονίζει ότι ο Αβραάμ δικαιώθηκε επειδή πίστεψε στην υπόσχεση του Θεού ότι θα αποκτήσει γιο. Στο κεφάλαιο 3, εδάφια 6 με 7, ο Παύλος αναφέρεται στο βιβλίο της Γένεσης, κεφάλαιο 15 και εδάφιο 6. Να τη γράφει. Το ίδιο και ο Αβραάμ, σύμφωνα με τη Γραφή, πίστεψε στο Θεό και για αυτή του την πίστη ο Θεός τον αναγνώρισε δίκαιο. Μάθε λοιπόν ποιοι είναι γνήσιοι απόγονοι του Αβραάμ. Για να κατανοήσουμε τη σημασία του εδαφίου στο βιβλίο της Γένεσης, κεφάλαιο 15 και εδάφιο 6, πρέπει να έχουμε κατά νου τι προηγήθηκε αυτού του εδαφίου. Νωρίτερα ο Θεός είχε υποσχεθεί στον Αβραάμ ένα μεγάλο βασίλειο. Αλλά ο Αβραάμ αμφέβαλε για την υπόσχεση του Θεού επειδή η γυναίκα του η Σάρα ήταν στήρα. Σε απάντηση αυτού, ο Θεός επιβεβαίωσε την υπόσχεσή του. Έδειξε στον Αβραάμ πως είχε γεμίσει τον νυχτερινό ουρανό με αστέρια και υποσχέθηκε ότι η κληρονόμη του θα είναι αμέτρητη σαν τα αστέρια του ουρανού. Ο Αβραάμ πίστηκε και πίστεψε στην υπόσχεση του Θεού και ο Θεός τον υπολόγισε ως δίκαιο ή δικαιωμένο. Φυσικά ο Αβραάμ παρέμεινε άνθρωπος αμαρτωλός, αλλά ο Θεός δήλωσε, θα λέγαμε, ενώπιον του δικαστηρίου του ουρανού ότι ο Αβραάμ ήταν δίκαιος στα μάτια του. Αυτό έγινε πολύ πριν την περιτομή του Αβραάμ. Γι' αυτό το λόγο ο Απόστολος Παύλος κατέληξε στο συμπέρασμα ότι αυτό που ισχύει για τον ίδιο τον Αβραάμ ισχύει και για όλα τα τέκνα, όλα τα παιδιά του Αβραάμ. Και εκείνοι που ακολουθούν το παράδειγμα του Αβραάμ είναι τα αληθινά παιδιά του και οι κληρονόμοι του μεγάλου βασιλείου που υποσχέθηκε ο Θεός σε αυτόν. Δεύτερο, ο Παύλος τονίζει ότι ο Θεός είχε πει στον Αβραάμ ότι οι ευλογίες της σωτηρίας θα ξαπλώνονταν μέσα από αυτόν στα έθνη. Στην προς Γαλάτας, ο Παύλος αναφέρεται σε ένα άλλο σημείο της Γένεσης, στο κεφάλαιο 12 και εδάφιο 3. Και η Γραφή, προβλέποντας πως ο Θεός θα σώσει τα έθνη με την πίστη, έδωσε από πριν στον Αβραάμ το ελπιδοφόρο μήνυμα ότι θα ευλογηθούν στο πρόσωπό του όλα τα έθνη. Συνεπώς, όσοι εμπιστεύονται στον Θεό ευλογούνται μαζί με τον πιστό Αβραάμ.
Σύμφωνα με τον Παύλο, στη Γένεση κεφάλαιο 12 και εδάφιο 3, μιλάει για κάποια στιγμή στο μέλλον που ο Θεός είχε υποσχεθεί να στείλει την ευλογία του σε όλα τα έθνη της γης. Αυτή η ευλογία θα ερχόταν σε όλα τα έθνη με τον ίδιο τρόπο που έχει έρθει και στον Αβραάμ, δηλαδή μέσω της πίστης. Στο βιβλίο της Γένεσης κεφάλαιο 12, ο Θεός υποσχέθηκε στον Αβραάμ, ο οποίος τότε φυσικά ήταν άτεκνος, όχι μόνο ότι θα είχε απογόνους που δεν θα μπορούσαν να μετρηθούν, αλλά ότι μέσω του Αβραάμ θα ευλογηθούν όλα τα έθνη. Και βλέπουμε ότι η υπόσχεση αυτή εκπληρώνεται ήδη από την Παλιά Διαθήκη. Ο Ισραήλ καλείται να είναι ένας λαός ξεχωριστός για τον Κύριο και επίσης ένας λαός που θα αντιπροσωπεύει τον Κύριο και τη βασιλεία του ανάμεσα στα έθνη. Ονομάζονται λοιπόν Βασίλειο Ιερέων. Βέβαια γνωρίζουμε ότι ο Ισραήλ με πολλούς τρόπους απέτυχε, όπως και εμείς θα είχαμε αποτύχει. Να γίνει αυτό το Βασίλειο Ιερέων, να είναι η οδός μέσω της οποίας θα έρει η ευλογία του Θεού από τον Ισραήλ σε όλα τα έθνη. Αλλά ο Ιησούς είναι ο τέλειος απόγονος του Αβραάμ και τώρα εν Χριστώ η Εκκλησία της Καινής Διαθήκης είναι και ο αποδέκτης ευλογίας μέσω του Ιησού, του σπέρματος του Αβραάμ και η οδός ευλογίας ανάμεσα στα έθνη. Τρίτον, ο Παύλος εξήγησε ότι η σωτηρία έρχεται μέσω της πίστης στον Χριστό, αδιάφορα από τα καλά έργα, επειδή ο ίδιος ο Χριστός σήκωσε την κατάρα του Θεού πάνω στην αμαρτία. Ο Απόστολος Παύλος ήθελε να καταλάβουν οι Γαλάτες πιστοί ότι το κόψιμο της σάρκας, κατά την περιτομή, στην ουσία ήταν σύμβολο καταδίκης και όχι τρόπος δικαίωσης. Η περιτομή σήμαινε ήθελα να αποκοπώ από τη γη των ζώντων αν δεν ασκήσω με πιστότητα τη Διαθήκη. Ο Χριστός γι' αυτό ακριβώς το λόγο είχε έρθει στη γη, επειδή κανένας δεν θα μπορούσε να ζήσει σύμφωνα με αυτό το πρότυπο. Όπως λέει ο Παύλος στη Γαλάτας, 3ο κεφάλαιο και εδάφιο 13, ο Χριστός μας εξαγόρασε από την κατάρα του νόμου, αφού έγινε αυτός κατάρα για χάρη μας. Η δήλωση αυτή του Αποστόλου Παύλου βασίζεται στο βιβλίο του Δευτερονομίου, κεφάλαιο 21 και εδάφιο 23, που διακηρύσει ότι όποιος είναι αυτός που κρεμιέται στο ξύλο είναι καταραμένος από το Θεό. Στον πυρήνα της θεολογίας του Παύλου βρίσκεται η ιδέα της επάρκειας του έργου του Χριστού, αλλά υπάρχουν τόσα πολλά κατάλοιπα μέσα μας ως ξεπεσμένα ανθρώπινα όντα που θέλουμε με κάποιο τρόπο να πολεμήσουμε αυτή την ιδέα. Ότι η σωτηρία μας, η λύτρωσή μας έχει εξασφαλιστεί για μας ανεξάρτητα από οτιδήποτε έχουμε κάνει ή θα κάνουμε. Αλλά η επιστολή προς Γαλάτας είναι μια επιστολή στην οποία ο Απόστολος Παύλος μας επιβάλλει αυτή την ιδέα. Την υπαγορεύει στη συνείδησή μας για να καταλάβουμε ότι ο Χριστός το έκανε όλο αυτό. Ότι έχει πληρώσει το τελικό τίμημα. Παλιά Διαθήκη έκανε λόγο για μια κατάρα. Και επειδή ο Χριστός υπέστη αυτή την κατάρα, είμαστε τώρα ελεύθεροι από αυτήν. Και έτσι ο Απόστολος Παύλος προκαλεί μια μεγάλη αναστάτωση στους Γαλάτας σχετικά με την ελευθερία. Μια ελευθερία που δεν την κερδίσαμε τις προσπάθειές μας, δεν την κερδίσαμε ακολουθώντας ανθρώπινες τελετές, ούτε πράγματα που μας δίνονται από το θρησκευτικό κόσμο, αλλά την κερδίσαμε ή καλύτερα μας δόθηκε αυτό το δώρο από τον Κύριο Ιησού Χριστό, ο οποίος πλήρωσε ο ίδιος το τίμημα, επομίστηκε την κατάρα και επομένως μας ελευθέρωσε για να ζήσουμε ως ελεύθερα παιδιά του Θεού. Τέταρτο, ο Παύλος προλαβαίνει μια αντίρρηση των ψευδοδασκάλων, προβάλλοντας το επιχείρημα ότι ο νόμος του Μωυσή αλλάζει τη σημασία του παραδείγματος του Αβραάμ. Όπως γράφει στο 3ο κεφάλαιο και στα εδάφια 17 και 19. Δεν μπορεί ο νόμος που ήρθε ύστερα από 300 χρόνια να την ακυρώσει, καταργώντας έτσι τις υποσχέσεις του Θεού. Τότε γιατί δόθηκε ο νόμος? Προστέθηκε για να φανεί πόσο πολύ παραβαίνουν οι άνθρωποι το θέλημα του Θεού. Ίσχυσε όμως ως ότου να έρθει ο απόγονος του Αβραάμ για τον οποίο μιλούσε η υπόσχεση του Θεού. Η Διαθήκη του Θεού με τον Ισραήλ στο πρόσωπο του Μωυσή καθιερώθηκε περίπου 430 χρόνια μετά από τη Διαθήκη με τον Αβραάμ. Αλλά ο Απόστολος Παύλος επέμενε ότι ο νόμος του Μωυσή δεν είχε ακυρώσει το δρόμο της δικαίωσης με πίστη που καθιερώθηκε στην εποχή του Αβραάμ. Αντίθετα, όπως το έθεσε εδώ ο Απόστολος Παύλος, ο νόμος του Μωυσή είχε προσθεθεί για να αντιμετωπίσει τις παραβάσεις του Ισραήλ και να τους προετοιμάσει για την ημέρα που θα ερχόταν ο Χριστός, ο μεγάλος απόγονος του Αβραάμ ή το σπέρμα όπως συχνά μεταφράζεται. Ο Παύλος είπε τόσα πολλά σε αυτό το απόσπασμα που θα επανέλθουμε για να εξετάσουμε πληρέστερα αργότερα σε αυτό το μάθημα. Αλλά σε αυτό το σημείο είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι ο Απόστολος Παύλος υποστήριξε με τόλμη ότι ο νόμος του Μωυσή δεν ακυρώνει τη Διαθήκη του Αβραάμ ώστε να ακυρώσει την υπόσχεση του Θεού.
οτιδήποτε άλλο και αν μπορεί να υποθεί για το ρόλο του νόμου του Μωυσή στη βιβλική ιστορία, ο Απόστολος Παύλος πίστευε ότι ο νόμος του Θεού ήταν σύμφωνος με την υπόλοιπη Αγία Γραφή. Ήταν αδύνατο ο νόμος που αποκάλυψε ο Θεός στον Μωυσή να είναι αντίθετος με αυτό που είχε αποκαλύψει ο Θεός στον Αβραάμ, όπως το έθεσε σε Επιστολή προς Γαλάτας, κεφάλαιο 3 και εδάφιο 21. Είναι λοιπόν αντίθετος ο νόμος προς την υπόσχεση του Θεού? Καθόλου. Οι ιστορίες του Αβραάμ στη Γένεση καθιστούν σαφές ότι ο Θεός απαιτούσε καλά έργα ή υπομονή στις εντολές του στις μέρες του Αβραάμ, όπως ακριβώς απαιτούσε από τους Ισραηλίτες στην εποχή του Μωυσή να υπακούουν τις εντολές του. Αλλά οι ψευτοδιδάσκαλοι στη Γαλατεία δεν μπορούσαν να δουν ένα κρίσιμο γεγονός σχετικά με την υπακοή. Στις διαθήκες του Θεού με τον Αβραάμ και τον Μωυσή, όπως και σε ολόκληρη την Αγία Γραφή, η υπακοή στις εντολές του Θεού δεν είναι ένας τρόπος απόκτησης δικαιοσύνης ενώπιον του Θεού. Είναι ο τρόπος με τον οποίο οι αληθινοί πιστοί εκφράζουν την ευγνωμοσύνη τους για το δώρο της δικαίωσης που λαμβάνουν δωρεάν μέσω της πίστης. Ο νόμος δεν προσθέθηκε για να ακυρώσει τη δικαίωση με πίστη, αλλά για να οδηγήσει στον Χριστό. Πέμπτο, ο Παύλος ξεκαθάρισε ότι οι ευλογίες του Θεού αφορούσαν μόνο εκείνους που ανήκαν στο ξεχωριστό σπέρμα του Αβραάμ, δηλαδή τον Χριστό. Όπως γράφει στην προς Γαλάτας 3, 16-29. Οι επαγγελίες λοιπόν δόθηκαν ως διαθήκη στον Αβραάμ και στον απόγονό του. Η Γραφή δεν λέει και στους απογόνους, όπως θα έκανε αν εννοούσε πολλούς, αλλά μιλάει για έναν, και στον απόγονό σου. Αυτός ο απόγονος είναι ο Χριστός. Και αφού ανήκετε στον Χριστό, είστε απόγονοι του Αβραάμ και κληρονόμοι της ζωής, όπως την υποσχέθηκε ο Θεός. Καθώς ο Παύλος ανέφερε το παραπάνω απόσπασμα από τη Γένεση, παρατήρησε ότι η λέξη ζερά, που εδώ μεταφράζεται σπέρμα, απόγονος, ήταν ενικού και όχι πληθυντικού αριθμού. Η κληρονομιά του Αβραάμ δεν είχε προσφερθεί σε όλα τα τέκνα του Αβραάμ ατομικά, αλλά αρχικά στο γιο του Αβραάμ, που ήταν ο αντιπρόσωπος και ο αντιπροσωπευτικός αρχηγός εκείνων που θα προερχόταν από αυτόν. Και με το φως της αποκάλυψης του Χριστού, ο Παύλος γνώριζε ότι ο Χριστός ήταν ο απόγονος του Αβραάμ, που αποτελούσε τον αντιπροσωπευτικό αρχηγό του λαού του Θεού διαμέσου των αιώνων. Ο Χριστός είναι το μόνο σπέρμα του Αβραάμ που κληρονομεί όλες τις υποσχέσεις που είχαν δοθεί στον Αβραάμ. Και δικαίωμα σε αυτή την κληρονομιά έχουν μόνο όσοι ανήκουν σε αυτόν. Με αυτόν τον τρόπο, ο Παύλος επιχειρηματολογεί ότι η δικαίωση έρχεται μόνο σε εκείνους που ακολουθούν το παράδειγμα του Αβραάμ και λαμβάνουν τις ευλογίες του Θεού μέσω του γιου του Αβραάμ. Η σωτηρία είναι μέσω της πίστης, της υποσχέσης του Θεού και όχι με τα έργα του νόμου. Αφού αναφέρθηκε στην αρχική εμπειρία σωτηρίας των Γαλατών και τη βιβλική αφήγηση της πίστης του Αβραάμ, ο Παύλος μιλάει για την πρόσφατη εμπειρία των Γαλατών στο κεφάλαιο 4 και στα εδάφια 12 με 20. Ας διαβάσουμε τα εδάφια 15 και 16. Πού είναι όμως τώρα εκείνος ο ενθουσιασμός σας? Τώρα έγινα εχθρός σας επειδή σας λέω την αλήθεια? Εδώ ο Παύλος εκφράζει ένα μεγάλο ενδιαφέρον για την πνευματική ευημερία των Γαλατών. Ήθελε να αναγνωρίσουν την απελπιστική πνευματική τους κατάσταση. Όταν οι Γαλάτες έστρεψαν την πλάτη τους στο Ευαγγέλιο, έχασαν τη χαρά τους, ένα από τους καρπούς του πνεύματος. Και μόνο αυτή η απώλεια της χαράς θα έπρεπε να αφυπνίσει τους Γαλάτες σχετικά με το γεγονός ότι η διδασκαλία των αντιπάλων του Παύλου δεν είναι η σωστή. Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να εκτιμήσουμε το αν είμαστε στη σωστή πορεία όσον αφορά τη χριστιανική μας ζωή. Ο Απόστολος Παύλος τόνισε ένα από αυτούς τους τρόπους εκεί σε Επιστολή προς Γαλάτας, την απώλεια της χαράς του Αγίου Πνεύματος. Ο Απόστολος Παύλος δεν εννοούσε με αυτόν τον τρόπο ότι οι εκκλησίες εκεί στη Γαλατεία θα έπρεπε τώρα να αναζητήσουν την ευτυχία και τη χαρά με οποιοδήποτε κόστος και τρόπο. Όχι, όχι. Ακόμα και ο Ιησούς Χριστός δεν ήταν χαρούμενος κάθε στιγμή. Ήθελε ωστόσο να αναγνωρίσουν ότι οι κάποτε γεμάτες χαρά εκκλησίες τους είχαν κατακαιρματιστεί από διχασμούς και διαμάχες. Μερικοί από αυτούς είχαν αρχίσει να γίνονται ακόμα και εχθροί του Απόστολου Παύλου. Αυτή η έλλειψη ενότητας στην εκκλησία έδειχνε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Και ο Απόστολος Παύλος τους δήλωσε ότι η έλλειψη χαράς υπήρχε επειδή είχαν αρχίσει να υιοθετούν ένα ψεύτικο Ευαγγέλιο και να σβήνουν το Άγιο Πνεύμα από ανάμεσά τους. Το τέταρτο επιχείρημα που χρησιμοποίησε ο Παύλος για να αντικρούσει τους ψευδοδασκάλους ήταν η βιβλική καταγραφή των συζύγων και των γιών του Αβραάμ που βρίσκουμε στην προς Γαλάτας κεφάλαιο 4 εδάφια 21 με 31.
Ο Αβραάμ είχε 2 γιους, τον Ισαάκ από τη γυναίκα του τη Σάρα και τον Ισμαήλ από τη σκλάβα της Σάρας, την Άγαρ. Στην επιστολή προς Γαλάτας, κεφάλαιο 4 και εδάφιο 24, ο Απόστολος Παύλος σχολίασε ότι οι διαφορές μεταξύ αυτών των 2 μητέρων και των γιών τους μπορούσαν να ερμηνευθούν αλληγορικά. Με αυτό εννοούσε ότι οι ιστορικές αλληλεπιδράσεις του Αβραάμ με τις 2 μητέρες και τους γιους τους αντιστοιχούν σε 2 δρόμους που θα μπορούσαν να ακολουθήσουν οι Γαλάτας. Το δρόμο της πίστης στην υπόσχεση του Θεού και το δρόμο της σάρκας. Από τη μια πλευρά ο Αβραάμ ακολούθησε το μονοπάτι της πίστης όσον αφορά τη Σάρα και τη γέννηση του Ισαάκ. Και από την άλλη πλευρά ακολούθησε το μονοπάτι της σάρκας αναφορικά με την Άγαρ και τον Ισμαήλ. Ο Παύλος εξήγησε στη Γένεση 15 ότι ο Θεός εκεί είχε υποσχεθεί στον Αβραάμ έναν κληρονόμο από τη σύζυγό του τη Σάρα. Η Σάρα όμως ήταν στήρα και είχε προπολού περάσει την ηλικία της τεκνοποίησης. Έτσι η απόκτηση κληρονόμου από αυτήν απαιτούσε από τον Αβραάμ να ασκήσει πίστη στην υπόσχεση του Θεού. Με εμπιστοσύνη στο Θεό, θα τηρούσε το λόγο του. Η Σάρα απέκτησε ένα γιο, τον Ισαάκ. Ο Ισαάκ ήταν τέκνο επαγγελίας, κληρονόμος του Αβραάμ και εκπρόσωπος όλων των πιστών. Όμως, όπως διαβάζουμε στη Γένεση 16, πριν γεννηθεί ο Ισαάκ, ο Αβραάμ είχε κουραστεί να περιμένει να του δώσει ο Θεός το γιο της επαγγελίας. Έτσι στράφηκε στη δούλη της Σάρας Άγαρ για να αποκτήσει παιδί. Ενεργώντας με αυτόν τον τρόπο, ο Αβραάμ επιχείρησε να εξασφαλίσει την πραγματοποίηση επαγγελίας με ανθρώπινη προσπάθεια, την προσπάθεια της σάρκας. Η Άγαρ έδωσε ένα γιο στον Αβραάμ, τον Ισμαήλ, ο οποίος όμως ήταν παιδί της σάρκας. Ο Θεός δεν έκανε αποδεκτό τον Ισμαήλ ως κληρονόμο του Αβραάμ, ο οποίος κατέληξε να αντιπροσωπεύει όλους εκείνους που αποβλέπουν στη σάρκα ως τρόπο σωτηρίας τους. Χρησιμοποιώντας αυτή την αντίθεση ανάμεσα στις συζύγους και στους γιους του Αβραάμ, ο Παύλος καταλήγει στο εξής συμπέρασμα, στο εδάφιο 31. Δεν είμαστε λοιπόν, αδελφοί μου, παιδιά δούλης, αλλά της ελεύθερης γυναίκας. Πίστη στην υπόσχεση του Θεού ήταν ο τρόπος σωτηρίας για τους χριστιανούς. Όπως ακριβώς ο Ισαάκ γεννήθηκε από τη Σάρα εξαιτίας της πίστης του Αβραάμ. Όπως και την εποχή του Αβραάμ, οι πιστοί κάθε εποχής δικαιώνονται, γίνονται αποδεκτοί στην οικογένεια του Θεού και αποκτούν τη δύναμη να ζουν με δικαιοσύνη μέσω της πίστης τους στις υποσχέσεις του Θεού και όχι με τη δική τους δύναμη και αξία. Έτσι λοιπόν είδαμε ότι ο Παύλος παρουσίασε 4 βασικά επιχειρήματα για να εξηγήσει ότι οι πιστοί λαμβάνουμε όλες τις ευλογίες του Θεού αποκλειστικά μέσω της πίστης. Έχοντας υπόψη μας το περιεχόμενο των κεφαλαίων 1 έως 4, είμαστε τώρα σε θέση να αναφερθούμε περιληπτικά στις προτροπές των κεφαλαίων 5 και 6. Σε αυτά τα κεφάλαια ο Παύλος δίνει λύσεις σε πρακτικά προβλήματα που οι ψευδοδάσκαλοι είχαν προκαλέσει στη Γαλατεία. Ο Παύλος λέει πολλά σε αυτά τα εδάφια, μπορούμε όμως να συνοψίσουμε τις σκέψεις του σε 3 βασικά θέματα. Υπεύθυνη ελευθερία εν Χριστώ, στο κεφάλαιο 5, στα πρώτα 15 εδάφια. Η δύναμη του Αγίου Πνεύματος, από το εδάφιο 16 μέχρι το εδάφιο 26, και η κρίση του Θεού στο 6ο κεφάλαιο, στα πρώτα 10 εδάφια. Ας εξετάσουμε πρώτα το θέμα της υπεύθυνης ελευθερίας εν Χριστώ. Στο 5ο κεφάλαιο, στα πρώτα 15 εδάφια, ο Παύλος καλεί τους Γαλάτας να παραμείνουν σταθεροί στην ελευθερία τους που τους έχει δοθεί εν Χριστώ. Με μεγάλη προσοχή παραθέτει τα επιχειρήματά του. Πρώτα, τονίζει την ανάγκη να διατηρήσουν τη χριστιανική τους ελευθερία. Ας δούμε τι μας λέει στο κεφάλαιο 5 και εδάφιο 1. Ο Χριστός μας ελευθέρωσε για να είμαστε ελεύθεροι. Παραμένετε λοιπόν σταθεροί στην ελευθερία και μην ξαναμπαίνετε κάτω από ζυγό δουλείας. Στη διάρκεια του πρώτου ιεραποστολικού ταξιδιού, ο Παύλος είχε οδηγήσει τους εθνικούς μέσα στη χριστιανική πίστη, ελεύθερους από φορτία, και ήθελε να παραμείνουν ελεύθεροι, γιατί τα φορτία του νομικισμού είναι τόσο επικίνδυνα. Γράφει στα εδάφια 2 και 3. «Ακούστε με, εγώ ο Παύλος σας το λέω. Αν περιτέμνεστε, ο Χριστός δεν σε ωφέλησε σε τίποτα. Επίσης, θυμίζω σε όποιον θέλει να περιτμηθεί πως έχει υποχρέωση να τηρεί όλο τον νόμο». Οι ψευδοδάσκαλοι στη Γαλατεία είχαν δημιουργήσει ένα σύστημα δικαιοσύνης στηριγμένο στον νομικισμό. Δίδασκαν στους πιστούς να στηρίζονται στην υπακοή τους στον νόμο, μάλλον παρά στην υπακοή τους στον Χριστό. Ενεργώντας με αυτόν τον τρόπο, στην πραγματικότητα υποχρέωναν τους εξεθνών χριστιανούς να ασκήσουν υπακοή σε ολόκληρο τον νόμο, πράγμα που είναι αδύνατο να γίνει. Οι επιλογές τους ήταν ελευθερία εν Χριστώ ή υπακοή στον νόμο. Η πρώτη οδηγούσε σε σωτηρία, η άλλη σε καταδίκη. Ο Παύλος προσπάθησε να εξορροπήσει την υπεράσπιση της χριστιανικής ελευθερίας με τη διαβεβαίωση ότι θα πρέπει να υπάρχει ηθική ευθύνη του πιστού. Προειδοποιεί τους Γαλάτες να μην χρησιμοποιούν τη χριστιανική τους ελευθερία ως αφορμή για να μην υπακούν στον ηθικό νόμο του Θεού.
Γράφει στο εδάφιο 13. Ο Θεός λοιπόν, αδελφοί μου, σας κάλεσε για να είστε ελεύθεροι. Μόνο να μην γίνει η ελευθερία αφορμή για αμαρτωλή διαγωγή. Ο Χριστός είχε ελευθερώσει τους ξένους στη Γαλατεία από τα δεσμά του νόμου ως μέσου δικαίωσης και δύναμης για μια πνευματική ζωή, παρόλα αυτά απαιτούσε να ακολουθούν τις εντολές του Θεού. Ο Παύλος δεν ήθελε οι Γαλάτας να σκεφτούν ότι η ελευθερία τους από την υποχρέωση της περιτομής μπορούσε να σημαίνει ελευθερία παραβίασης του Άγιου χαρακτήρα του Θεού, ο οποίος ουσιαστικά αποτελεί τη βάση του νόμου. Αν ανακαλύψω ξαφνικά πως δεν χρειάζεται να ακολουθήσω τον νόμο για να σωθώ, η δικαιοσύνη δεν έχει να κάνει με τον νόμο, τότε λέω δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα. Μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Δεν υπάρχουν κανόνες. Αυτό είναι υπέροχο. Μπορώ να υπηρετήσω τον εαυτό μου. Αλλά αυτή η στάση δεν λαμβάνει υπόψη το ότι απελευθερωθήκαμε για να υπηρετήσουμε ο ένας τον άλλον και το Θεό. Γιατί δεν έχει να κάνει με εμάς πια. Ούτε χρειάζεται να κάνουμε κάτι για να είμαστε δίκαιοι. Αλλά επειδή ακριβώς είμαστε δίκαιοι, μπορούμε να έχουμε αυτό το όραμα κατά νου για το μελλοντικό μας αυτό, τον αποκαταστημένο, τον πλήρως αγιασμένο, και μπορούμε να εργαζόμαστε για να γίνουμε αυτό μας έχει ήδη κάνει ο Θεός. Να γίνουμε αυτό για το οποίο μας κάλεσε ο Θεός, καθώς είμαστε ήδη εν αυτό. Αφού ο Παύλος ανέπτυξε το θέμα της ελευθερίας εν Χριστώ και της σωστής χριστιανικής ζωής, στη συνέχεια ασχολήθηκε με τη σημασία της δύναμης του Αγίου Πνεύματος, στο κεφάλαιο 5 και στα εδάφια 16 με 26. Πώς θα μπορούσαν οι Γαλάτες να αντισταθούν στην αμαρτία χωρίς τον νομικισμό και την ανθρώπινη προσπάθεια? Με δύο λόγια, ο Παύλος απάντησε ότι ο κάθε πιστός πρέπει να στηρίζεται στο Άγιο Πνεύμα για οδηγία και ενδυνάμωση και όχι στη σάρκα. Ας δούμε πώς το θέμα το εκφράζει στο 5ο κεφάλαιο, στα εδάφια 16 και στο εδάφιο 25. Θέλω όμως να σας πω και τούτο: να καθορίζει το πνεύμα τη διαγωγή σας και τότε δεν θα ακολουθείτε τις αμαρτωλές επιθυμίες σας. Αφού λοιπόν ζούμε με τη δύναμη του πνεύματος, πρέπει να ακολουθούμε το πνεύμα. Ο Παύλος πίστευε ότι ο μόνος τρόπος για να ζήσει ο πιστός μια άγια ζωή εν Χριστώ ήταν να εξαρτάται απόλυτα και να ακολουθεί το πνεύμα του Θεού. Τώρα αυτό που είναι σημαντικό να θυμόμαστε είναι πως ο Παύλος ποτέ δεν θεώρησε ότι το Άγιο Πνεύμα ήταν πάνω από τις γραφές ή ενάντια από αυτές. Για τον Παύλο, το να ζει κανείς ακολουθώντας το πνεύμα δεν μπορούσε να χωριστεί από τη γραπτή Αποκάλυψη. Το πνεύμα του Θεού πάντοτε οδηγούσε τους πιστούς να ζουν σύμφωνα με τον γραπτό λόγο του Θεού, όπως αυτός είχε ήδη αποκαλυφθεί στην Παλιά Διαθήκη. Και καθώς σταδιακά αποκαλυπτόταν σε επιστολές του Παύλου, αλλά και σε άλλα κείμενα που θα αποτελούσαν τελικά την Καινή Διαθήκη. Το να ζει κανείς σύμφωνα με το πνεύμα δεν σήμαινε ότι απλώς συμμορφωνόταν με τη διδασκαλία των γραπτών κειμένων. Ουσιαστικά αυτό περιλάμβανε μια συνειδητή εξάρτηση από τη δύναμη του πνεύματος για την εκπλήρωση των εντολών του Θεού. Οι χριστιανοί δεν έχουν τίποτα να φοβηθούν από τον Θεό αν στηρίζονται στο πνεύμα για να παράγουν καρπό δικαιοσύνης στη ζωή τους. Εκτός από τις προοπτικές του Αποστόλου Παύλου για ελευθερία εν Χριστώ μέσω της δύναμης του Αγίου Πνεύματος, μιλώντας για την κρίση του Θεού, ο Απόστολος Παύλος συνοψίζει τα εξής πρακτικά θέματα στο κεφάλαιο 6 και χωρία 7 με 9. Μην έχετε ψευδαισθήσεις. Ο Θεός δεν εμπέζεται. Ό,τι σπέρνει ο άνθρωπος, αυτό θα θερήσει. Έτσι, όποιος παίρνει στον αγρό των αμαρτωλών επιθυμιών του, θα θερήσει από εκεί ως καρπό την καταστροφή. Όποιος όμως παίρνει στον αγρό του πνεύματος, αυτός θα θερήσει ως καρπό του πνεύματος την αιώνια ζωή. Και όταν κάνουμε το καλό, ας μην αποκάμνουμε. Γιατί αν αντέξουμε στο τέλος, θα θερήσουμε τον καρπό τον κατάλληλο καιρό. Ο Παύλος ενδιαφερόταν πολύ για την τελική κατάληξη των Γαλατών. Ήξερε ότι οι αληθινοί πιστοί του Χριστού δεν μπορούν να χάσουν ποτέ τη σωτηρία τους. Αλλά γνώριζε επίσης ότι όποιος δήλωνε πιστός δεν είχε απαραίτητα και τη σώζουσα πίστη. Έτσι, προειδοποιούσε τις εκκλησίες της Γαλατίας να μην ξεχνούν την επερχόμενη κρίση του Θεού. Ήλπιζε ότι αυτή η προειδοποίηση θα ενθάρρυνε τους Γαλάτες πιστούς να στηριχτούν στο Χριστό και στο Άγιο Πνεύμα για σωτηρία. Από αυτή τη σύντομη επισκόπηση της επιστολής προς Γαλάτας, μπορούμε να δούμε ότι ο Παύλος αντέκρουσε τους ψευδοδιδασκάλους της Γαλατίας με διάφορους τρόπους. Έκανε προσωπικές εκκλήσεις προς τους Γαλάτας, προτρέποντάς τους να πιστέψουν στο αληθινό Ευαγγέλιο που τους είχε κηρύξει χρόνια πριν και να ζήσουν σύμφωνα με αυτό. Με λίγα λόγια, τους παρότρινε να απορρίψουν τους ψευδοδιδασκάλους και να αγκαλιάσουν και πάλι το Ευαγγέλιο της δικαιοσύνης, δια πίστεως και όχι δια των έργων. Μέχρι τώρα εξετάσαμε το πλαίσιο της επιστολής του Παύλου προς τους Γαλάτας και το βασικό περιεχόμενο αυτής της επιστολής. Τώρα είμαστε σε θέση να μελετήσουμε το τρίτο θέμα. Πώς η επιστολή προς Γαλάτας αντανακλά τις σημαντικότερες θεολογικές απόψεις του Παύλου. Είναι εύκολο να δούμε πώς ο Απόστολος Παύλος αντιμετώπισε την απέτηση των ψευδοδιδασκάλων για περιτομή των εθνικών. Αλλά ας το παραδεχθούμε. Πολύ λίγοι χριστιανοί σήμερα αντιμετωπίζουν τέτοιου είδους ερωτήματα σχετικά με την περιτομή. Πολλοί χριστιανοί σήμερα αντιμετωπίζουν τέτοιου είδους ερωτήματα σχετικά με την περιτομή. Πολλοί χριστιανοί σήμερα αντιμετωπίζουν τέτοιου είδους ερωτήματα σχετικά με την περιτομή. Πολλοί χριστιανοί σήμερα αντιμετωπίζουν τέτοιου είδους ερωτήματα σχετικά με την περιτομή.
Συνεπώς, τι σχέση έχει αυτή η επιστολή με εμάς σήμερα? Για να καταλάβουμε πόσο σημαντική είναι αυτή η επιστολή, η προς Γαλάτας, για τους χριστιανούς σε κάθε εποχή, πρέπει να δούμε πώς αντικατοπτρίζει τον πυρήνα της θεολογίας του Αποστόλου Παύλου. Σχεδόν όλα όσα έγραψε ο Απόστολος Παύλος στην επιστολή προς Γαλάτας βασίζονται στην πεποίθησή του ότι οι ψευδοδιδάσκαλοι στη Γαλατία δεν αναγνώριζαν μια βασική διάσταση της χριστιανικής πίστης. Το γεγονός ότι ο Ιησούς Χριστός είχε εγκαινιάσει τις έσχατες μέρες, την εποχή της τελικής κρίσης αλλά και της τελικής σωτηρίας. Θα θυμάστε ότι στην πρώτη διάλεξη αυτής της σειράς είχαμε τονίσει ότι θα πρέπει να γίνεται διάκριση ανάμεσα στις ιδιαίτερες δασκαλίες του Παύλου, στις διάφορες επιστολές του και στο γενικότερο σύστημα της θεολογίας του. Ο Παύλος επανειλημμένα προσπάθησε να διορθώσει τους ψευδοδασκάλους στη Γαλατία, επειδή καλούσαν τους εξεθνών χριστιανούς να υποβληθούν στην περιτομή. Για τον λόγο αυτό ξόδεψε πολύ χρόνο συζητώντας το θέμα της περιτομής αλλά και της δικαίωσης διαπίστεως. Οι δηλώσεις του Παύλου για την περιτομή και τη σωτηρία στην πραγματικότητα απηχούσαν σημαντικές θεολογικές του πεποιθήσεις. Η δασκαλία του, που καταγράφεται στην επιστολή προς Γαλάτας, δεν είναι παρά μια εφαρμογή των βασικών εσχατολογικών του πεποιθήσεων. Θα θυμάστε ότι ο Παύλος στην επιστολή αυτή μας διδάσκει ότι η μελλοντική εποχή άρχισε με τον θάνατο και την Ανάσταση του Χριστού, αν και η αμαρτία και ο θάνατος δεν θα εξαφανιστούν εντελώς παρά μόνο όταν ο Χριστός επιστρέψει με δόξα. Αυτό σημαίνει ότι οι χριστιανοί ζουν σε αυτό που θα ονομάζαμε ήδη και όχι ακόμα. Ένα χρονικό διάστημα κατά το οποίο η εποχή της αμαρτίας και του θανάτου συνυπάρχει με την εποχή της αιώνιας σωτηρίας. Το γεγονός όμως ότι αυτή η εποχή της αμαρτίας και η μελλοντική εποχή συνυπάρχουν έδωσε αφορμή ώστε να δημιουργηθούν σοβαρές παρανοήσεις και παρεξηγήσεις στις εκκλησίες της Γαλατίας. Ο Παύλος πίστευε ότι οι συγκεκριμένες αυτές διαμάχες των πιστών της Γαλατίας, σχετικά με τα θέματα της περιτομής, της δικαίωσης και τα παρομοία, στην πραγματικότητα ήταν συμπτώματα ενός βασικότερου προβλήματος. Το ουσιαστικότερο πρόβλημα στη Γαλατία ήταν ότι οι ψευτοδιδάσκαλοι υποτιμούσαν το γεγονός ότι η μελλοντική εποχή είχε ήδη προχωρήσει σε μεγάλο βαθμό μέσω του θανάτου και της Ανάστασης του Ιησού Χριστού. Δεν μπορούσαν να αντιληφθούν σε ποιο βαθμό η μελλοντική εποχή ήταν κιόλας παρούσα ανάμεσά του. Ως αποτέλεσμα, θα μπορούσαμε να ονομάσουμε αυτή την ψευδή δασκαλία ως μη εγγενιασμένη εσχατολογία, που σήμαινε ότι οι απόψεις τους μείωναν τη σπουδαιότητα του ερχομού του Ιησού Χριστού. Όταν βλέπουμε πως αυτό το λάθος ήταν στο επίκεντρο του προβλημάτου της Εκκλησίας Γαλατίας, μπορούμε να δούμε πιο καθαρά πώς η επιστολή προς Γαλάτας ισχύει για τους χριστιανούς κάθε εποχής. Με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο, όλοι μπαίνουμε στον πειρασμό να υποτιμήσουμε το πόσο πολύ ο Χριστός έφερε τη νέα εποχή στη ζωή μας. Τώρα, κατά μία έννοια, ο Παύλος επιτίθεται σε αυτή τη μη εγγενιασμένη εσχατολογία των ψευδοδασκάλων σε κάθε κομμάτι της επιστολής προς Γαλάτας. Εμείς όμως θα επικεντρωθούμε σε 6 θέματα στα οποία ο Παύλος ξεκάθαρα εφαρμόζει τις βασικές θεολογικές του πεποιθήσεις. Πρώτα, στην περιγραφή που κάνει του Χριστού. Δεύτερο, στην κεντρική σημασία που δίνει στο Ευαγγέλιο. Τρίτο, στο νόμο του Μωυσή. Τέταρτο, στο δόγμα της ενότητας με τον Χριστό. Πέμπτο, στην έμφαση στο έργο του Αγίου Πνεύματος στη χριστιανική ζωή. Και έκτο, στο δόγμα της νέας δημιουργίας. Α. Ο εσχατολογικός Χριστός. Η γραφή που κάνει ο Παύλος για τον Χριστό στην εισαγωγή της επιστολής προς Γαλάτας είναι φανερό ότι σχετίζεται με την θεολογία του των τελευταίων ημερών. Ας δούμε εκεί τα εδάφια 3 και 4. Ευχόμαστε να είναι μαζί σας η χάρη και η ειρήνη του Θεού Πατέρα μας και του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Αυτός, όπως το θέλησε ο Πατέρας μας Θεός, έδωσε τη ζωή του για τις αμαρτίες μας για να μας λυτρώσει από τον τωρινό κόσμο όπου κυριαρχεί το κακό. Θα πρέπει εδώ να προσέξουμε ότι ο Παύλος δεν εύχεται απλώς να έρθουν οι ευλογίες από τον Πατέρα και τον Χριστό στους Γαλάτας. Αντίθετα, στρέφει την προσοχή τους στον σκοπό για τον οποίο ο Πατέρας έχει στείλει τον Χριστό. Όπως το θέτει εδώ, ο Ιησούς στάλθηκε για να μας λυτρώσει από τον τωρινό κόσμο που κυριαρχεί το κακό. Η έκφραση «ο παρών πονηρός αιώνας» αντιστοιχεί στην καθιερωμένη Ιουδαϊκή ορολογία για την οποία έχουμε ήδη μιλήσει. Ο παρών πονηρός αιώνας είναι συνώνυμη έκφραση με τη φράση «αυτός αιώνας», δηλαδή αναφέρεται στην εποχή της αμαρτίας και της κρίσης πριν την έλευση του Μεσσία. Ο Παύλος περιέγραψε τον Χριστό με αυτόν τον τρόπο γιατί ήθελε να τονίσει στην αρχή της επιστολής ότι οι Γαλάτας είχαν ξεχάσει το λόγο για τον οποίο ο Χριστός είχε έρθει στη γη, να σώσει δηλαδή τους χριστιανούς και τους μεταφέρει στη μελλοντική εποχή. Και κάνοντας αυτό, ο Χριστός έφερε μεγάλες αλλαγές στον κόσμο.
Οι ψευδοδάσκαλοι στη Γαλατεία είχαν γίνει αιτία ώστε πολλοί πιστοί να μην μπορούν να δουν τις μεγάλες αλλαγές που ο Χριστός είχε φέρει στον κόσμο. Και αυτό καταδεικνύεται κυρίως από το γεγονός ότι οι άνθρωποι αυτοί επέμεναν στην επιστροφή σε ένα ξεπερασμένο σημάδι της Διαθήκης, δηλαδή στην περιτομή. Η χριστιανική πίστη δίδασκε ότι ο Ιησούς ήρθε στη γη για να ελευθερώσει τους πιστούς από την παρούσα εποχή και τους ξεπερασμένους τρόπους της. Το να αρνείται κανείς αυτή την αλήθεια, είτε στη θεωρία είτε στην πράξη, σημαίνει ότι θα έπρεπε να αρνηθεί την ουσία της χριστιανικής πίστης. Ο Παύλος αποκάλυψε επίσης τον ενδιαφέρον του για τους Γαλάτες, περιγράφοντας τη διαφωνία του με τους ψευδοδασκάλους στο ζήτημα του Ευαγγελίου. Β. Το εσχατολογικό Ευαγγέλιο. Το θέμα το συνοψίζει στα εδάφια 6 και 7 του πρώτου κεφαλαίου. Απορώ πως τόσο γρήγορα απομακρύνεστε από το Θεό και ακολουθείτε ένα άλλο Ευαγγέλιο. Δεν υπάρχει όμως άλλο Ευαγγέλιο. Τώρα αυτό που μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα είναι ότι οι ψευδοδιδάσκαλοι στη Γαλατεία δεν είχαν σταματήσει να μιλούν για τον Χριστό. Ισχυρίζονταν ότι ακολουθούσαν να είναι χριστιανοί. Έτσι, γιατί ο Παύλος αποκαλεί το μήνυμά τους άλλο Ευαγγέλιο ή καθόλου Ευαγγέλιο? Για να κατανοήσουμε τη σημασία αυτής της δήλωσης, πρέπει να θυμηθούμε ότι η λέξη Ευαγγέλιο ουσιαστικά σημαίνει καλά νέα. Αυτή η ορολογία της Καινής Διαθήκης στηρίζεται στην εβραϊκή λέξη με μπάσερ της Παλαιάς Διαθήκης, ειδικά όπως χρησιμοποιείται στον Ισαΐα. Ας διαβάσουμε τα λόγια του προφήτη Ισαΐα στο κεφάλαιο 52 και εδάφιο 7. Πόσο είναι ωραία όταν από τα βουνά τον αγγελιοφόρο βλέπεις να έρχεται, που τις καλές ειδήσεις φέρνει, που αναγγέλει την ειρήνη και όλα τα καλά, τη σωτηρία διακηρύττει και λέει στη Σιών, ο Θεός σου βασιλεύει. Σε αυτό το εδάφιο, Ισαΐας μιλάει για την εποχή που η εξορία του λαού Ισραήλ θα έφτανε σε ένα τέλος. Χρησιμοποιεί τον όρο Ευαγγελιζόμενου για να περιγράψει την ανακοίνωση των καλών νέων, ότι δηλαδή η εξορία έχει τελειώσει. Ο Θεός είχε εγκαθιδρύσει τη βασιλεία του στην ανθρώπινη ιστορία και ότι είχε αρχίσει να κρίνει τους ανθρώπους του και να ευλογεί το λαό του. Όπως γράφει ο Ισαΐας εδώ, τα καλά νέα της σωτηρίας είναι ότι ο Θεός σου βασιλεύει, δηλαδή η βασιλεία του Θεού. Αυτή η βασιλεία του Θεού μέσα στην εξορία είναι αυτό που η Καινή Διαθήκη αποκαλεί η βασιλεία του Θεού, που είναι επίσης ένας άλλος όρος συνώνυμος με τον όρο ο μελλοντικός αιώνας. Έτσι, αυτό που εννοούσε ήταν ότι ουσιαστικά οι ψευδοδιδάσκαλοι αρνούνταν ότι ο Χριστός είχε φέρει τη μελλοντική εποχή, την εποχή της σωτηρίας, την εποχή της βασιλείας του Θεού. Διδάσκοντας την περιτομή και υπονοώντας ότι η δικαίωση έρχεται μόνο με τα έργα του νόμου, οι ψευδοδιδάσκαλοι απέρριπταν τη σημασία του πρώτου ερχομού του Χριστού. Δεν είχαν καλά νέα ή Ευαγγέλιο να προσφέρουν σε κανέναν, γιατί δεν πίστευαν ότι ο Χριστός είχε φέρει τη βασιλεία του Θεού ή τη μελλοντική εποχή με κάποιο σημαντικό τρόπο. Και εδώ πάλι ο Παύλος είχε κατανοήσει ότι η ρίζα του προβλήματος στη Γαλατεία ήταν ότι οι ψευδοδάσκαλοι είχαν μια ελλειπή κατανόηση της εγγενιασμένης εσχατολογίας του Χριστού. Το χριστιανικό Ευαγγέλιο είναι τα καλά νέα ότι ο Χριστός έχει έρθει και στην πραγματικότητα έχει φέρει τη βασιλεία του Θεού στη γη. Έχει εγκαταστήσει και εγγενιάσει τη μελλοντική εποχή. Ένας τρίτος τρόπος με τον οποίο η εσχατολογία του Παύλου επηρέασε την επιστολή του προς τους Γαλάτας ήταν η αξιολόγηση που κάνει στο Μωσαϊκό νόμο. Ο Παύλος ασχολήθηκε με το θέμα του νόμου αρκετές φορές στην επιστολή του. Στο κεφάλαιο όμως 3 εξετάζει το σκοπό του νόμου σε σχέση με την παρούσα εποχή αλλά και τη μελλοντική. Γ. Η εσχατολογική εκπλήρωση του νόμου. Όπως έχουμε ήδη πει, η απόκτηση των ευλογιών της σωτηρίας του Θεού μέσω της πίστης δεν ήταν κάποια καινούρια διδασκαλία που ο Απόστολος Παύλος εφήβρε στο θέμα του Ευαγγελισμού, ειδικά των εθνικών. Η πίστη πάντοτε αποτελούσε το μόνο τρόπο σωτηρίας μέσα στη βίβλο, μέσα στις Αγίες Γραφές. Η έμφαση όμως του Αποστόλου Παύλου στο θέμα αυτό της πίστης ήγηρε ένα σοβαρό ερώτημα. Αν οι σωτήριες ευλογίες του Θεού για τους Ιουδαίους και τους εθνικούς έρχονταν πάντα μέσω της πίστης και μόνο μέσω αυτής, τότε ποιος ο σκοπός του νόμου του Μωυσή? Γιατί ο Θεός είχε δώσει στον Ισραήλ το Μωσαϊκό νόμο? Ο Παύλος απαντά αυτές τις ερωτήσεις στο εδάφιο 19 του τρίτου κεφαλαίου. Τότε γιατί δόθηκε ο νόμος? Προσθέθηκε για να φανεί πόσο πολύ παραβαίνουν οι άνθρωποι το θέλημα του Θεού. Ίσχυσε όμως ως ότου να έρθει ο απόγονος του Αβραάμ, για τον οποίο μιλούσε η υπόσχεση του Θεού. Ο Απόστολος Παύλος ήταν τόσο σύντομος και περιεκτικός σε αυτό το απόσπασμα, που συχνά οδηγεί σε σύγχυση. Οπότε θα πρέπει να το αναπτύξουμε λίγο. Αρχικά είπε ότι ο νόμος προσθέθηκε εξαιτίας των παραβάσεων. Σύμφωνα με το εδάφιο που έχουμε στην Επιστολή προς Ρωμαίους, κεφάλαιο 7 και εδάφιο 12, ο ίδιος ο νόμος είναι άγιος και δίκαιος και καλός. Αποκάλυψε τι ήταν καλό και τι ήταν κακό στα μάτια του Θεού.
Αλλά ο Απόστολος Παύλος συνειδητοποίησε επίσης ότι η ιστορία είχε αποδείξει ότι ο νόμος στην ουσία αύξανε την αμαρτία. Όπως το έθεσε στην Επιστολή προς Ρωμαίους, κεφάλαιο 5 και εδάφιο 20, μπήκε ο νόμος για να φανούν πόσα πολλά ήταν τα ανθρώπινα παραπτώματα. Πώς συνέβηκε αυτή η αύξηση της αμαρτίας? Οι προφήτες της Παλιάς Διαθήκης και ο ίδιος ο Ιησούς αποκάλυψαν ότι ο νόμος του Μωυσή οδήγησε στην αύξηση της αμαρτίας και την κρίση του Θεού με δύο βασικούς τρόπους. Πρώτον, όταν πολλοί στον Ισραήλ έμαθαν τον τρόπο υπακοής σύμφωνα με τον νόμο του Μωυσή, αυτό τους παρακίνησε να ξεσηκωθούν εναντίον του Θεού. Επιδίωξαν απροκάλυπτα κάθε είδους απαγορευμένη ενθικότητα, ιδωλατρία, αδικία και βία. Αλλά δεύτερον, ο νόμος του Μωυσή αύξησε επίσης τις παραβάσεις στον Ισραήλ, δίνοντας την ευκαιρία για υποκριτικό νομικισμό. Πολλοί φαίνονταν να ευχαριστούν τον Θεό ζώντας με υπακοή στον νόμο, αλλά έχοντας συρρικνώσει τον νόμο του Θεού σε ένα σύστημα αυτοδικαιωμένων πράξεων που απαιτούσαν μόνο εξωτερική και επιλεκτική υπακοή. Αυτοί οι υποκριτές νόμιζαν ότι ήταν δίκαιοι στα μάτια του Θεού. Επειδή πολλαπλασίαζαν τις θυσίες και τις προσευχές τους, τηρούσαν τους διατροφικούς περιορισμούς και ακολουθούσαν και άλλους κανονισμούς όπως την τήρηση του Σαββάτου και την περιτομή. Ωστόσο, οι καρδιές τους είχαν σκληρηθεί εναντίον του Θεού. Είχαν περιμηθεί στη σάρκα τους, αλλά όχι στην καρδιά τους. Έτσι, ήταν και αυτοί κάτω από τη δύναμη της αμαρτίας και την κρίση του Θεού, επειδή και μόνο εξωτερικά έδειχναν υπακοή στο Θεό. Επιπλέον, στην Επιστολή προς Γαλάτας, κεφάλαιο 3 και εδάφιο 19, ο Απόστολος Παύλος είπε επίσης ότι ο νόμος του Μωυσή δόθηκε μέχρι να έρθει ο απόγονος στον οποίον είχε δοθεί η υπόσχεση. Εδώ ο Απόστολος Παύλος κοίταξε εκ των υστέρων στο σκοπό του Θεού να επιτρέψει την αύξηση της παράβασης μέσω του νόμου του Μωυσή εν αναμονή του Χριστού που θα έφερνε τον επόμενο αιώνα. Ο σκοπός του Θεού ήταν να εξυψώσει τη χάρη που απλώθηκε στον κόσμο Χριστό. Η ανοιχτή εξέγερση του Ισραήλ και ο υποκριτικός νομικισμός είχαν οδηγήσει τον εκλεκτό λαό στην εξορία για αιώνες κάτω από την κρίση του Θεού. Αλλά η εξορία του Ισραήλ οδήγησε στη μεγαλύτερη επίδειξη χάρις του Θεού στην ιστορία, στην εμφάνιση του Χριστού τις έσχατες ημέρες. Όπως το έθεσε ο Απόστολος Παύλος στην Επιστολή προς Ρωμαίους, κεφάλαιο 5 και εδάφιο 20, μπήκε στο μεταξύ ο νόμος για να φανούν πόσα πολλά ήταν τα ανθρώπινα παραπτώματα. Και όπου η αμαρτία φάνηκε, εκεί η χάρη του Θεού την υπερκάλυψε. Δεν θα πρέπει ποτέ να σκεφτούμε ούτε για μια στιγμή πως λέγοντας αυτό ο Απόστολος Παύλος απλώς παραμέρισε την ηθική συνάφεια του νόμου του Μωυσή για τους οπαδούς του Χριστού με το να περιορίσει τον νόμο σε μια εποχή πριν την έλευσή του. Αντίθετα, οι ηθικές δασκαλίες της Παλιάς Διαθήκης είναι για να εφαρμόζονται στη χριστιανική ζωή, αλλά υπό το φως των προτεραιοτήτων της Καινής Διαθήκης για τη ζωή στις έσχατες μέρες εν Χριστώ. Ας δούμε μόνο δύο περιστατικά, δύο αποσπάσματα, όπου ο Απόστολος Παύλος επιβεβαίωσε την διαρκή εξουσία των ηθικών δασκαλιών του νόμου του Μωυσή για τους πιστούς του Χριστού. Στο κεφάλαιο 5 και εδάφιο 14 ο Παύλος επικαλείται το Λεβιτικό, κεφάλαιο 19 και εδάφιο 18, για να εξηγήσει ότι οι πιστοί πρέπει να επιζητούν την αγάπη. Άλλωστε όλος ο νόμος συνοψίζεται σε μια φράση: «Στον αγαπήσεις τον πλησίον σου σαν τον εαυτό σου». Μια παρόμοια επίκληση του νόμου παρουσιάζεται στο Γαλάτας 5, εδάφια 22-23. Αντίθετα, ο καρπός του πνεύματος είναι αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, καλοσοϊνή, αγαθότητα, πίστη, πραότητα, εγκράτεια. Τίποτα από αυτά δεν καταδικάζει ο νόμος. Η άποψη του Αποστόλου Παύλου για τον νόμο είναι περίπλοκη. Διαβάζοντας γρήγορα τις επιστολές του Παύλου, θα μπορούσαμε να καταλάβουμε και να καταλήξουμε στο συμπέρασμα ότι είναι αντίθεση με τον νόμο και στην πραγματικότητα έτσι έχει γίνει κατανοητός από πολλούς ανθρώπους σε όλη την ιστορία της Εκκλησίας. Στην πραγματικότητα, πολύ συχνά θα βρεθούμε να λέμε ότι δεν είμαστε υπό νόμο, είμαστε υπό τη χάρη. Σαν να είναι εκεί η αντίθεση μεταξύ του νόμου και της χάρης. Αλλά για να καταλάβουμε τι λέει ο Απόστολος Παύλος, πρέπει να κοιτάξουμε πιο προσεκτικά. Πρώτα απ' όλα, για τον Απόστολο Παύλο, και αυτό το βλέπουμε σε Επιστολή προς Ρωμαίους, κεφάλαιο 7, ο νόμος είναι άγιος και η εντολή είναι αγία και δίκαια και καλή. Και το λέει περισσότερες από μια φορές. Και στην Επιστολή προς Ρωμαίους, κεφάλαιο 2, λέει: ο νόμος είναι η ενσάρκωση της γνώσης και της αλήθειας. Με άλλα λόγια, ο νόμος μας δίνει μια εικόνα του ποιος είναι ο Θεός και του πρέπει να είμαστε κι εμείς. Σκεφτείτε την ουσία του νόμου, η οποία είναι το ότι θα αγαπάς τον Κύριο το Θεό σου με όλη την καρδιά σου και με όλη την ψυχή σου και με όλο το μυαλό σου και θα αγαπήσεις και τον πλησίον σου όπως τον εαυτό σου. Αλλά εκεί που αντιμετωπίζουμε πρόβλημα είναι ότι ο νόμος δίνεται σε αμαρτωλούς ανθρώπους και έτσι ο νόμος μας λέει ποιοι θα πρέπει να είμαστε και τι θα πρέπει να κάνουμε. Αλλά ως αμαρτωλοί άνθρωποι δεν το κάνουμε αυτό. Και έτσι ο νόμος μας λέει
και τι δεν κάνουμε. Και γι' αυτό γίνεται όργανο καταδίκης. Καθιερώνει την ενοχή μας. Προσθέστε σε αυτό το γεγονός ότι βασικά ο νόμος είναι μόνο λέξεις σε μια σελίδα. Μπορεί να μας πει τι να κάνουμε, τι να μην κάνουμε, αλλά δεν έχει καμιά εγγενή δύναμη να μας κάνει να κάνουμε κάτι ή να μας εμποδίσει να κάνουμε κάτι. Γι' αυτό η έμφαση του Παύλου δίνεται τόσο πολύ στο Άγιο Πνεύμα. Γιατί αν ο νόμος μπορεί να μας πει τι να κάνουμε, μόνο το Άγιο Πνεύμα μπορεί να κάνει εφικτή τη δικαιοσύνη του Χριστού, την υπακοή του Χριστού στον νόμο. Έτσι ώστε να γίνουμε πραγματικά αυτό το οποίο μας καλεί ο νόμος να γίνουμε. Και αυτό είναι που αποκαλεί ο Απόστολος Παύλος καρπό του Αγίου Πνεύματος. Ένας τέταρτος τρόπος που βλέπουμε να έχουν επηρεαστεί τα γραπτά του Παύλου από τις εσχατολογικές του απόψεις ήταν με το να εστιάζει στο θέμα της ενότητας των πιστών με τον Χριστό. Δέλτα. Η εσχατολογική ενότητα του πιστού με τον Χριστό. Οι ψευδοδάσκαλοι στη Γαλατία ενθάρρυναν τους Γαλάτας να βλέπουν το θέμα της σωτηρίας τους με όρους άτομοκεντρικούς. Η επικέντρωσή τους στην περιτομή και στους όρους του Μωσαϊκού νόμου είχε υποβιβάσει τη σωτηρία σε ένα επίπεδο ατομικής προσπάθειας να ζήσουν μια ενάρετη ζωή και κατά συνέπεια να αποκτήσουν δικαίωση με την υπακοή τους στον νόμο. Ως αποτέλεσμα, άνδρες, γυναίκες και παιδιά, σύμφωνα με δασκαλία αυτή, έπρεπε να σταθούν μπροστά στο Θεό, βασισμένοι μόνο στην ατομική τους αξία. Ο Παύλος όμως επιμένει ότι η δικαίωση και η άγια ζωή δεν έρχεται με τον τρόπο αυτό. Η δικαίωση και η άγια ζωή έπρεπε να έρθει μέσα από την ενότητά μας με τον Χριστό. Έτσι διαβάζουμε στο 3ο κεφάλαιο στα δάφια 26-29. Είστε λοιπόν όλοι παιδιά του Θεού, αφού πιστεύετε στον Ιησού Χριστό. Και αυτό γιατί όσοι βαπτιστήκατε στο όνομα του Χριστού, έχετε ντυθεί τον Χριστό. Δεν υπάρχει πια Ιουδαίος και ειδωλάτρης, δεν υπάρχει δούλος και ελεύθερος, δεν υπάρχει άνδρας και γυναίκα. Όλοι σας είστε ένας χάρη στον Ιησού Χριστό. Και αφού ανήκετε στον Χριστό, είστε απόγονοι του Αβραάμ και κληρονόμοι της ζωής, όπως την υποσχέθηκε ο Θεός. Οι ψευδοδάσκαλοι στη Γαλατία αυτό που πραγματικά δίδασκαν ήταν ότι οι μερικοί πιστοί στην Εκκλησία ήταν καλύτεροι από τους άλλους. Γιατί ο κάθε πιστός στέκονταν ή έπεφτε μπροστά στο Θεό με βάση την προσωπική του αξία. Αυτό όμως είναι λάθος. Η αλήθεια είναι ότι ενδύθημεν Χριστόν, είμαστε εν Χριστώ. Επειδή είμαστε ενωμένοι με τον Χριστό, ο Θεός μας βλέπει σαν να βλέπει τον Χριστό. Και επειδή ο Χριστός είναι απόλυτα δίκαιος και άγιος, δικαιωμένος και άξιος να λάβει ευλογίες στο Αβραάμ, ο Θεός βλέπει και εμάς εξίσου δίκαιους και άγιους, δικαιωμένους και άξιους των ίδιων ευλογιών. Για ακόμα μια φορά οι απόψεις του Παύλου στηρίζονται στην εσχατολογία του. Ο Παύλος δίδαξε ότι η μεταβίβαση από αυτή την εποχή της κρίσης στη μελλοντική εποχή των ευλογιών γίνεται μέσα από τη ζωή, το θάνατο και την Ανάσταση του Χριστού. Με την υπακοή του στον νόμο, ο Χριστός εκπλήρωσε τις απαιτήσεις του νόμου για όλους τους πιστούς. Με το θάνατό του στη θέση των μισθών, υποφέροντας την κατάρα του νόμου για χάρη τους, εκπλήρωσε τη βασική απέτηση του νόμου ότι η αμαρτία τιμωρείται με θάνατο. Με την Ανάστασή του στη θέση των μισθών, ο Χριστός και εκείνοι για τους οποίους πέθανε δικαιώνονται από τον Πατέρα και λογίζονται ως άξιοι δόξας. Ως αποτέλεσμα, όταν οι πιστοί ενώνονται με τον Χριστό μέσω της πίστης, ο Θεός τους βλέπει όπως βλέπει τον ίδιο τον Χριστό. Και με αυτή τη βάση θεωρεί ότι έχουν πεθάνει ως προς την κατάρα του νόμου μαζί με τον Χριστό και ότι έχουν επίσης αναστηθεί μαζί με τον Χριστό στη νέα ζωή της μελλοντικής εποχής. Ακολουθώντας οι πιστοί τους ψευδοδασκάλους στη Γαλατία, ήταν σαν να απόρριπταν τον κεντρικό ρόλο του Χριστού ως κληρονόμου της Επαγγελίας προς τον Αβραάμ, ήταν σαν να απαιτούσαν οι ψευδοδάσκαλοι από κάθε πιστό να επιδιώκει την ευλογία μιας άγιας ζωής μέσω της δικής του ανθρώπινης προσπάθειας. Ο Παύλος όμως είδε τον Χριστό ως το σπέρμα του Αβραάμ μέσω του οποίου έρχεται η σωτηρία και επίσης ξεκαθάρισε ότι οι πιστοί λαμβάνουν όλες τις ευλογίες του Θεού μόνο αν είναι ενωμένοι με τον Χριστό. Ένας πέμπτος τρόπος με τον οποίο η εσχατολογία του Παύλου επηρέασε τη συγγραφή της επιστολής προς Γαλάτας φαίνεται από την ανάλυση που κάνει για το ρόλο του Αγίου Πνεύματος στη χριστιανική ζωή. Στην πραγματικότητα, ο ρόλος του Αγίου Πνεύματος ήταν μια από τις βασικές ιδέες που είχε ο Παύλος κατά νου όταν έγραφε την επιστολή αυτή. Το εσχατολογικό Αγίο Πνεύμα. Αυτή την έμφαση τη βλέπουμε στην πρώτη περιγραφή του σχετικά με την ψευδή δασκαλία στη Γαλατία. Ας δούμε λοιπόν τι γράφει στα δάφια 1 με 3 στο 3ο κεφάλαιο. Ανόητοι Γαλάτες, ποιος σας μάτιασε και δεν πιστεύετε στην αλήθεια εσείς? Τόσο ανόητοι είστε. Αρχίσατε με την εμπειρία του πνεύματος, πώς τώρα καταλήγετε να εμπιστεύετε σε ανθρώπινες δυνάμεις? Ο Παύλος είχε μεγάλη απορία πώς οι Γαλάτες που είχαν αρχίσει τη χριστιανική ζωή, εμπιστευόμενοι το Άγιο Πνεύμα,
να έχουν τόσο εξαπατηθεί ώστε να εμπιστεύονται τη δική τους ανθρώπινη προσπάθεια. Ένα σημείο όπου ο Παύλος τονίζει ιδιαίτερα την αντίθεση ανάμεσα στο έργο του Αγίου Πνεύματος και στο έργο της ανθρώπινης προσπάθειας είναι στο 5ο κεφάλαιο, εδάφια 19-21. Εκεί μιλά για την έντονη αντίθεση ανάμεσα στο πνεύμα και τη σάρκα. Συγκρίνει τα έργα της αμαρτωλής φύσης ή αλλιώς ανθρώπινης προσπάθειας με τον καρπό του πνεύματος. Στη Γαλάτα, στο 5ο κεφάλαιο, εδάφια 19-21, επαρθμεί τα έργα της σάρκας. Μοιχεία, πορνεία, ηθική καθαρσία, αισχρότητα, ειδωλατρία, μαγεία, έχθρες, φιλονικίες, ζηλίες, θυμοί, διαπληκτισμοί, διχόνοιες, τα σκίσματα, η φθόνη, η φόνη, η μέθεση, οι ασωτίες και τα παρόμοια. Στο κεφάλαιο 5, εδάφια 22-23, μας αναφέρει τον καρπό του Αγίου Πνεύματος. Αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, χριστότητα, αγαθοσύνη, πίστη, πραότητα, εγκράτεια. Ο Απόστολος Παύλος ανησυχούσε πολύ που οι εκκλησίες της Γαλατίας ήταν κατακερματισμένες. Ήθελε η αναταραχή των διαιρέσεων να αντικατασταθεί τώρα με την ενότητα που αρμόζει στην Εκκλησία του Χριστού. Πώς ζήτησε να εδραιωθεί αυτή η ενότητα? Όχι πάντως μέσω της ανθρώπινης ικανότητας. Η εμπιστοσύνη στην ανθρώπινη ικανότητα οδηγεί σε κάθε είδους προβλήματα για την Εκκλησία. Ο δρόμος προς την ενότητα ήταν η εξάρτηση από το Άγιο Πνεύμα. Και όπως γνωρίζουμε, η έκχυση του Αγίου Πνεύματος στο λαό του Θεού παντού ήταν το υπέροχο δώρο που έδωσε ο Χριστός στην Εκκλησία Του όταν αναλήφθηκε στους ουρανούς. Στο βιβλίο του Ιωήλ, κεφάλαιο 2 και εδάφιο 28, υπάρχει μια προφητεία που εκφράζει με σαφήνεια ότι στη διάρκεια της μελλοντικής εποχής ο Θεός θα στείλει το πνεύμα Του με τρόπους που δεν το έκανε η Παλιά Διαθήκη. Λέει ακόμα ο Κύριος: «Μετά από αυτά τα γεγονάτα το πνεύμα μου πλουσιοπάραχα θα το χαρίσω σε κάθε άνθρωπο. Έτσι οι γη και θυγατέρες σας θα κηρύξουν το μήνυμά μου, οι γέροντές σας θεϊκά όνειρα θα δουν και οι κόρες σας οράματα». Το Άγιο Πνεύμα ήταν παρόν στη ζωή των πιστών και πριν την έλευση του Χριστού και τους έδινε δύναμη να παραμένουν πιστοί στο Θεό. Σε εποχή της Παλιάς Διαθήκης όμως, ο Θεός παροχωρούσε το πνεύμα Του εκτός εξαιρέσεων σε περιορισμένο αριθμό ανθρώπων, όπως τους προφήτες, τους ιερείς και τους βασιλείς. Με αυτή την έννοια, η παρουσία του Αγίου Πνεύματος ήταν λιγότερο δραματική και καταιγιστική στην Παλαιά Διαθήκη. Ο Ήλ όμως προφήτευσε ότι στη μελλοντική εποχή ο Θεός θα εξέχει το Άγιο Πνεύμα σε όλους τους πιστούς χωρίς διακρίσεις. Και όπως μαθαίνουμε από το δεύτερο κεφάλαιο του βιβλίου των Πράξεων, η προφητεία του Ιωήλ άρχισε να εκπληρώνεται ήδη την ημέρα της Πεντηκοστής. Εκείνη την εποχή ο Θεός άρχισε να εκχέει το πνεύμα Του σε όλους τους πιστούς με δραματικό τρόπο, πράγμα που δείχνει ότι η ελπίδα της μελλοντικής εποχής έγινε πραγματικότητα. Παρ' όλα αυτά, στη Γαλατεία οι ψευδοδάσκαλοι είχαν διδάξει τους Γαλάτας να στηρίζονται στις δικές τους ανθρώπινες προσπάθειες για να ζήσουν μια ζωή δικαιοσύνης. Πράγμα που σημαίνει ότι στην ουσία αρνιόντουσαν την πλούσια δωρεά και ενδυνάμωση του πνεύματος που ο Θεός παρήχε την εποχή της Καινής Διαθήκης. Δεν καταλάβαιναν τη μεγάλη ευλογία του Αγίου Πνεύματος που είχε φέρει ο Χριστός όταν εγγενίασε τη μελλοντική εποχή. Σε απάντηση, ο Παύλος υπενθύμησε στους Γαλάτας ότι εκείνοι που ανήκουν στον Χριστό ήδη κατέχουν το Άγιο Πνεύμα στην πληρότητα της δύναμής Του. Όταν οι ακόλουθοι του Χριστού στηρίζονται στη δύναμη του Πνεύματος, Αυτός κινείται ανάμεσά τους ώστε να παράγει τον καρπό της δικαιοσύνης. Ο Παύλος στηρίζονταν πολύ στο δόγμα των εσχάτων ημερών, γι' αυτό και επικαλείται την ιδέα της νέας δημιουργίας, σίγμα ταφ, η εσχατολογία στη νέα δημιουργία. Διαβάζουμε στο τέλος της επιστολής, στα δάφια 15-16. Για όσους ανήκουν στον Ιησού Χριστό, δεν έχει καμιά σημασία ούτε το να κάνεις περιτομή, ούτε το να μην κάνεις. Αλλά όλοι είναι νέα δημιουργήματα του Θεού. Όσοι ακολουθούν αυτή την αρχή θα έχουν την ειρήνη και το έλεος του Θεού μαζί τους, αυτοί και όλος ο λαός του Θεού. Αυτά τα λόγια συνοψίζουν τη γενική άποψη του Παύλου που παρουσιάζει αυτήν την επιστολή. Σύμφωνα με την άποψη του Παύλου, οι αντίπαλοι του υπερεκτιμούσαν το θέμα της περιτομής, γιατί μετά τον ερχομό του Χριστού δεν είχε σημασία αν κάποιος περιτέμνεται ή όχι. Αυτό αντίθετα, που είναι σημαντικό, είναι ο κάθε πιστός να αποτελέσει μέρος της νέας δημιουργίας. Θα θυμάστε ότι ένας λόγος για τον οποίο ο Παύλος πίστευε ότι έσχατοι καιροί είχαν έρθει με τον πρώτο ερχομό του Χριστού ήταν ότι ο Χριστός είχε ήδη αρχίσει την ανανέωση του σύμπαντος με το σκοπό τη νέα δημιουργία. Αυτή η νέα τάξη πραγμάτων έφερε τόσο μεγάλες ευλογίες στο λαό του Θεού που κυριολεκτικά επισκίασε τους τρόπους της παλιάς δημιουργίας. Αντί λοιπόν να επιστρέφουν πίσω στην εποχή πριν από τον ερχομό του Χριστού, οι πιστοί θα πρέπει να έχουν ως πρωταρχικό τους στόχο να ζήσουν στη νέα δημιουργία. Από την εποχή του Παύλου μέχρι τότε που θα επιστρέψει ο Χριστός, το κύριο ενδιαφέρον κάθε πιστού θα πρέπει να είναι η συμμετοχή του στη νέα δημιουργία.
Και όπως το θέτει ο Παύλος, όσοι κάνουν αυτή την επιλογή είναι στην πραγματικότητα ο Ισραήλ του Θεού. Σε αυτή τη διάλεξη είδαμε πώς αντιμετώπισε ο Παύλος τα προβλήματα που είχαν προκύψει στις εκκλησίες Γαλατίας. Το περιεχόμενο της επιστολής του Παύλου προς Γαλάτας και τέλος είδαμε πώς ο Παύλος στηρίχθηκε στο βασικό του εσχατολογικό του δόγμα για να αντιμετωπίσει τα προβλήματα στη Γαλατία. Καθώς λοιπόν μελετούμε την επιστολή, δεν βλέπουμε μόνο πώς ο Απόστολος Παύλος οδήγησε τους Γαλάτας στη λύση των προβλημάτων τους, αλλά επίσης και το πώς μιλάει σε εμάς σήμερα αυτή η επιστολή. Πολύ συχνά οι σύγχρονοι χριστιανοί ζούμε όπως οι Γαλάτας τότε. Ξεχνάμε πως ο πρώτος ερχομός του Χριστού άλλαξε την ανθρώπινη ιστορία. Όπως οι Γαλάτας επιστρέφουμε και εμείς στις αποτυχίες και στις απογοητεύσεις της ζωής μας, σαν να έχει κάνει ο Χριστός πολύ λίγα πράγματα για μας. Αλλά ο πυρήνας της θεολογίας του Αποστόλου Παύλου μας μιλάει όπως μιλούσε στο παρελθόν και στους Γαλάτες τότε. Ο Χριστός μας έβγαλε από τον παρόντα πονηρό κόσμο, ώστε να μπορέσουμε να ζήσουμε σήμερα μέσα σε μερικές από τις ευλογίες της μελλοντικής εποχής. Καθώς στρέφουμε την καρδιά μας προς τη νέα δημιουργία που εγκαινιάστηκε με τον Χριστό, βλέπουμε ότι το Ευαγγέλιο του Χριστού είναι πράγματι καλά νέα στη ζωή μας. Ο Χριστός έφερε σωτηρία στον κόσμο και μας έχει δοθεί το προνόμιο να ζούμε από τώρα μέσα σε αυτήν.